Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Είναι Τρίτη 16 Σεπτεμβρίου. Αμέσως τώρα ξεκινούν τα αναλυτικά γεγονότα από το 1 Κεντρικής Ελλάδος. Θα δούμε όλη την επικαιρότητα από την περιφέρεια της Θεράς για την επόμενη περίπου μία ώρα. Αναλυτικά με ρεπορτάζ, εκλεκτούς καλεσμένους, τηλεφωνικές επικοινωνίες και ζωντανές συνδέσεις. Κοντά μου στα σχόλια και το ρεπορτάζ όπως κάθε βράδυ ο Γιώργος Στεργιόπουλος. Γιώργο, καλησπέρα. Αστυνομικό δελτίο. Έχουμε κάποιες ειδήσεις με την 7η ΕΜΑΚ. Ευτυχώς όχι σε ένα σοβαρό περιστατικό. Αλλά να πούμε έτσι στον πρόλογο και τους τίτλους ειδήσεων. Θα έχουμε σε πολύ λίγο τον διευθυντή της εδώ για να απαντήσει σε όλα τα καυτά ερωτήματα που υπάρχουν συνολικότερα για τα προβλήματα των φορολογούμενων. Επίσης, θα δούμε σύσκεψη για τον καταρροϊκό πυρετό, την μορφή επιδημίας που παίρνει στην περιοχή μας και όχι μόνο, καθώς επίσης και το θέμα, το μεγάλο θέμα των διοδίων. Να ξεκινήσουμε όμως λίγο από τις αστυνομικές και πυροσβεστικές ειδήσεις. Έτσι. Πάμε να δούμε απευθείας τα πλάνα για να καταλαβαίνει και ο κόσμος τι λέμε. Ένα νεαρό ζαρκάδι λοιπόν. Αυτό που βλέπετε τώρα στη φωτογραφία είναι το φράγμα του Μόρνου. Αυτό που βλέπετε εκεί στο κέντρο της εικόνας είναι ένα μικρό ζαρκαδάκι το οποίο έχει παγιδευτεί μέσα στο νερό. Το βλέπετε εδώ στην προσπάθειά του να προσεγγίσει τις τσιμεντένιες όχθες του φράγματος. Εδώ είναι μέσα εσωτερικά, το βλέπετε. Φοβάται από τις γυαλιστερές στολές των πυροσβεστών που αντανακλούν το φως του ήλιου. Εδώ βλέπετε και τους πυροσβέστες και τους άνδρες της ΕΜΑΚ που έχουν μπει μέσα. Το έχουν εγκλωβίσει, κατάφεραν να το πιάσουν και στις φωτογραφίες που ακολουθούν θα δείτε ότι το έχουν δέσει προσεκτικά, το ανεβάζουν πάνω, ακριβώς εδώ και θα δείτε μετά ότι το βγάζουν ξανά στην ύπαιθρο, το βγάζουν ξανά στο πράσινο και το απελευθερώνουν σιγά σιγά. Ήταν φοβισμένο βέβαια, αλλά ευτυχώς να το, αυτό το μικρό ζαρκαδάκι, εδώ το λύνουν τώρα και το αφήνουν ελεύθερο. Να πούμε δεν είναι και εύκολη η επιχείρηση Γιώργο. Καθόλου εύκολη, γιατί μιλάμε για ένα ζωντανό το οποίο είναι τόσο ευέλικτο και ταχύ που κανείς δεν πιστεύει πόσο γρήγορα μπορεί να τρέξει. Λοιπόν, όλα αυτά τη στιγμή που έχουμε αστυνομικές ειδήσεις στην περιφέρεια. Πάμε στις αστυνομικές ειδήσεις. Δυστυχώς ή ευτυχώς, οι άνθρωποι που είναι θύματα των διαρρηκτών και κλεφτών Έχουν χάσει τον ύπνο τους κυριολεκτικά. Έχουν χάσει τον ύπνο τους κυριολεκτικά. Να πούμε, Γιώργο, ότι είχαμε κάνει ρεπορτάζ. Δεν είναι μόνο συγκεκριμένο πρόβλημα στην Αμαλώτα, αλλά θα επιστρέψουμε στην Αμαλώτα Υπάτης, γιατί με την παρουσίαση του θέματος πριν από ένα μήνα υπήρξε και μια σχετική αστυνόμευση στην περιοχή. Τώρα λίγο χαλαρώσανε τα πράγματα για πολλούς λόγους. Αστυνόμευση υπήρχε πάντα, να το πούμε αυτό. Απλά επειδή ενισχύθηκαν. Αναφέραμε και εμείς συγκεκριμένη περιοχή. Προς τιμή της ελληνικής αστυνομίας. Πίκρωσαν οι περιπολίες. Τώρα βέβαια λίγο κάποια χαλαρώσανε. Ρώτα για ίσως διάφορους λόγους, μιας και υπάρχει η αναδιάρθρωση και λόγω φυλακών. Τα προβλήματα επέστρεψαν στην Αμαλώτα. Θα μιλήσουμε με τον κύριο Γιάννη Δελύμπαση, που ήταν ο πρόεδρος και κάτοικος της περιοχής Αμαλώτας. Κύριε Δελύμπαση, καλησπέρα. Καλησπέρα σας, κύριε Πούστινε. Σας ακούμε. Δώστε μας λίγο το νέο ρεπορτάζ που υπάρχει μετά την λιγότερη αστυνόμευση. Ναι. Τι γίνεται? Είχαμε σταματήσει γύρω στις 20 μέρες. Τώρα ξεκινήσαμε πάλι τα επεισόδια αυτά. Ανοίξανε τώρα προχθές, την εβδομάδα που μας πέρασε, γύρω στα 4 σπίτια. Λοιπόν, τώρα καθόμαστε και παρακολουθούμε τα αυτοκίνητα, γιατί είχαμε μια φύλαξη από την αστυνομία λίγες ημέρες, ναι. Λοιπόν, δεν είχαμε προβλήματα. Τώρα παρακολουθούμε μέχρι τώρα για μια ώρα τα αυτοκίνητα να δούμε ποιος περνάει. Λοιπόν, και ένας που περνάει, ο άνθρωπος που είναι, δεν έχει σκοπό τέτοιο, ναι. Λοιπόν, για να ανοίξει σπίτια, παρακολουθούμε εμείς. Τι να κάνουμε τώρα? Έχουμε πρόβλημα μεγάλο. Ναι. Μεγάλο πρόβλημα. Και πώς θα το λύσω με αυτό, διότι εγώ δεν μπορώ να ξεφύγω από εδώ. Δηλαδή, κύριε Δελύμπαση, είχατε ηρεμήσει καθόλου με την αστυνόμευση? Ένα 20ήμερο, γύρω στις 20 μέρες με 25 είχαμε ηρεμήσει. Τώρα ξεκινήσαμε πάλι. Είναι ο κόσμος αναστατωμένος. Οι διαρρήκτες, οι αρουραίοι αυτοί, τι προτιμούν, κύριε Δελύμπαση, τι χτυπούν, στις οικίες τι παίρνουν? Παραδεκλεισμένα σπίτια, όχι, όταν είναι άνθρωπος μέσα δεν πάνε, αλλά αν τίποτα κάνουν κανένα λάθος και πάνε, όπως έκαναν σε κάποιον εδώ πέρα στο χωριό. Δεν ήξεραν ότι υπάρχει άνθρωπος. Κύριε Δελύμπαση, εσείς σήμερα τι ζητάτε? Εμείς ζητάμε, καλά, το πρώτο που είναι ότι να βρεθούν αυτοί, να πιαστούν. Το δεύτερο, ότι πρέπει να γίνει μια περιπολία το πολύ, γιατί έρχεται και χειμώνας, νυχτώνει νωρίς τώρα, έχουμε άλλα προβλήματα.
Είναι και αυτό το μέσα τώρα. Λοιπόν, να δούμε τι θα γίνει, αλλά έχουμε εκεί, βλέπουμε και κάτι άλλο, σε κάτι άλλα χωριά. Δεν υπάρχει τέτοιο πρόβλημα. Δηλαδή χτυπήσανε την Αμαλώτα, βασιλικά εδώ, έξε σπίτια, σταματήσανε εκεί. Λοιπόν, τώρα δεν μπορώ να πω τα χωριά που δεν χτυπήσανε άλλα. Κύριε Δελύμπαση, τους έχει δει κάποιος? Δεν τους έχει δει, όχι. Τη δεύτερη φορά που ήρθαν να χτυπήσουν εδώ. Λοιπόν, εγώ έφυγα εδώ με το αυτοκίνητο, ήταν η ώρα 2. Λοιπόν, τα παρατήσανε όλα αυτά τα λάδια και μηχανάκια. Από τα σπίτια που χτυπήσαν, κύριε Δελύμπαση, προκύπτει δακτυλοσκοπικά ότι είναι οι ίδιοι? Ναι, μεγάδια, ναι. Ήρθε η σύμμαχη προχθές, πήγαμε εδώ σε ένα σπίτι. Λοιπόν, κοίταξε εκεί, δεν ήταν, ήτανε από γάδια, μου είπε ο άνθρωπος ότι κοίταξε, τι να βρούμε από εδώ τώρα, αυτό είναι, τι να βρούμε. Αν πάρεις και ντουλάπια, να δεις το σπίτι ενός εδώ που πήγα, άνω κάτω, και τα ντουλάπια είχαν από την πόμα. Και πού επικεντρώνονται κύριε Δελύμπαση, τι παίρνουν από τα σπίτια? Καλά, λεφτά δεν υπάρχουν καθόλου σήμερα, ούτε στις τσέπες μας, αλλά... Είναι ότι θα μας το βεβαιώσει και ο διευθυντής της εφορίας σε λίγο, ότι λεφτά δεν υπάρχουν. Μηχανάκια, ναι. Τρόφιμα. Ναι. Δηλαδή ό,τι βρούνε από τρόφιμα τα παίρνουν όλα. Δηλαδή μιλάμε για ανθρώπους, παρά το γεγονός δηλαδή ότι μιλάμε για εγκληματίες, για κακοποιούς, πεινάνε κιόλας, έτσι, παίρνουν τρόφιμα. Ναι, πεινάνε. Αφού μακαρόνια και ρύζια και τέτοια πράγματα τα κουβαλάνε και τα βάζουν σε σακίδια μέσα, λοιπόν, και τα φορτώνουν. Τα λάδια δεν ξέρω τι τα κάνουν, τα μηχανάκια πάλι δεν ξέρω, τα πουλάνε κάπου, έστω και 50 ευρώ να πάρουν, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, εντάξει. Κύριε Δελύμπαση, προφανώς τώρα ζητάτε λίγο να επανέλθει η αστυνόμευση που υπήρχε, έτσι? Να επανέλθει η αστυνόμευση και μήπως τίποτα που λέει και εκείνη η παροιμία, τσακίσει ο διάλογος στον πόδι όπως στη Χαλκίδα και πιαστούνε. Αλλά εάν πήγε όμως και... Εδώ, παράδειγμα, που βρίσκομαι εγώ, γιατί βρίσκομαι εδώ τώρα, τι να κάνω στο χωριό. Ναι. Γιατί μπορώ να ξεφύγω, βράδυ να ξεφύγεις. Το αλλούσανε, τελείωσε. Δεν γλιτώνει με τίποτα. Δεν καλά, εκεί θα πολεμήσει η δουλειά. Θα γίνει πόλεμος. Δεν γλιτώνει με τίποτα. Λοιπόν, κύριε Δελύμπαση, ακούνε προφανώς και άνθρωποι της αστυνομίας. Σας επιστρέψουν λίγο στον παλιό ρυθμό να υπάρχει μια αστυνόμευση. Αν χρειαστείτε κάτι, ρυθμό, είμαστε στη διάθεσή σας. Το γνωρίζομαι ότι η στρομιά της Υπάτης δεν έχει προσωπικό. Δεν μπορεί το βράδυ ένας, γιατί ήταν ένα υποπτό στο κίνητο προχθές το βράδυ εδώ. Τον παρακολουθήσαμε, ήταν 2 ώρα. Λοιπόν, κοιμόταν στον δρόμο, αυτό σταμάτησε. Ξέρω εγώ τι άνθρωπος είναι. Ειδοποιήσαμε την αστυνομία, δεν ξέρω αν πήγε. Πού να πρωτοπάει και αυτή με τόσο ναι, κόσμο? Δεν έχει κόσμο. Εγώ είμαι σίγουρος ότι τα αστυνομικά τμήματα της ευρύτερης περιοχής κάνουν καλά τη δουλειά τους. Απλά είναι και θέμα προσωπικού σίγουρα. Δεν έχει προσωπικό, δεν μπορώ να κατηγορήσω. Κάνουν πολύ καλά τη δουλειά τους. Πήγα και στην αστυνομία στην Επάντη, βρήκα τον διοικητή. Δεν μπόρεσα τίποτα. Τι να μου πει ο άνθρωπος, λέει, τι είμαστε, δεν είμαστε. Τι να πούμε, τι να κάνουμε, λέει αυτό. Και αυτό το είπε αυτό το αυτοκίνητο προχθές. Και κακώς εγώ που ξεκίνησα και πήρα και το γιο μου κοντά. Γιατί ξέρω ότι άνθρωπος είχε σταματήσει κάπου έξω το χωριό και έκανε. Λοιπόν, λίγη προσοχή, κύριε Δελύμπαση. Ακούει και η αστυνομία, είμαστε στη διάθεσή σας. Σας ευχαριστούμε για την ενημέρωση. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ. Ευχαριστώ. Καλό βράδυ. Ναι. Δεν είναι βέβαια σίγουρα μόνο η Αμαλώτα, είναι και άλλες περιοχές. Φαντάζομαι, Γιώργο, την ξέρεις την περιοχή. Ας ελπίσουμε. Προφανώς δεν είναι θέμα περιοχής το συγκεκριμένο δημοτικό διαμέρισμα. Εφόσον λοιπόν οι άνθρωποι αυτοί δρούν συνεχώς στην ίδια περιοχή, πιθανολογώ εγώ από τα χρόνια του αστυνομικού ρεπορτάζ που έχουμε φορτώσει, έτσι, ότι είναι κάποιοι που ίσως μένουν εκεί και έχουν προβλήματα. Σωστά. Βλέπουν την αστυνομία, γιατί δεν είναι τυχαίο το ότι όσο υπήρχαν τα περιπολικά στις νυχτερινές περιπολίες δεν είχαμε περιστατικά. Μόλις άρχισαν να αραιώνουν, το είδαν αυτοί και επανήλθαν στη δράση τους. Προφανώς. Βλέπετε, ακούτε κι εσείς από τα σπίτια σας, ότι ψάχνουν κυρίως για τρόφιμα. Που σημαίνει ότι πεινάνε. Δεν πάνε να χτυπήσουν κάτι άλλο. Αν βρούνε και λεφτά θα τα πάρουν προφανώς. Αλίμονο. Από τη στιγμή που έχεις πάρει την απόφαση να κλέψεις, από είσαι έτοιμος για όλα.
Αυτό είναι ένα πρόβλημα. Και μάλλον ο Έλληνας ή γενικότερα υπάρχει μεγάλη πείνα. Δεν έχει λεφτά ο Έλληνας. Δεν έχει. Θα πάμε στον διευθυντή της εδώ η Λαμία, στον κύριο Μαλιάγκα τώρα. Θα μας το επιβεβαιώσει με άλλη μορφή. Καλησπέρα κύριε Διευθυντά. Σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε Μαλιάγκα. Καλησπέρα. Καλή τηλεοπτική σεζόν. Να είστε καλά. Καλή τώρα σε εσάς τι να πούμε. Καλή δύναμη. Λοιπόν. Έχουμε πολλά μέτωπα ανοιχτά και έχετε και εσείς επιστροφές, εκαθαρίσεις φόρων. Τι γίνεται κύριε Μαλιάγκα, τα δούμε ξεχωριστά λίγο στο γενικότερο πλάνο που επικρατεί. Φαντάζομαι κάθε μέρα έρχονται και νέες διατάξεις. Συνέχεια έτσι δεν είναι? Ναι. Λοιπόν, επιστροφές, τι γίνεται με τις επιστροφές? Πολλοί ρωτούν κύριε Μαλιάγκα. Θα υπάρξουν συμψηφισμοί, τι γίνεται με όλα αυτά? Με τις επιστροφές φόρου αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα πρόβλημα, διότι έχουν πέσει μέσα οι οφειλές στα ασφαλιστικά ταμεία. Οπότε πριν γίνει οποιαδήποτε επιστροφή πρέπει να ελέγξουμε, εκτός αν οφείλει στην υπηρεσία μας, αν οφείλει κάποιος σε κάποιο ασφαλιστικό ταμείο. Αν οφείλει δηλαδή, τι γίνεται? Να το ξεκαθαρίσουμε αυτό, συγγνώμη Γιάννη, ότι οι οφειλές προς τα ασφαλιστικά ταμεία έχουν έρθει στις εφορίες πλέον όλες. Έχουν ήδη πέσει μέσα πάρα πολλά αφημί. Όχι όλα. Όχι όλα. Έχουν πέσει αρκετά πάντως, έτσι. Ναι. Σε αυτή τη διαδικασία τι γίνεται? Γίνεται διασταύρωση με το αφημί και αν οφείλει ο φορολογούμενος σε ασφαλιστικό φορέα, γίνεται παρακράτηση του ποσού που οφείλει και αποδίδεται στον ασφαλιστικό του φορέα. Πρώτα βέβαια η υπηρεσία μας καλύπτει το χρέος προς την εφορία. Αν έχει λεφτά παραπάνω να πάρει, μεγαλύτερη επιστροφή, ναι, τα υπόλοιπα τα παίρνει. Πρώτα εξοφλείται η εφορία, τα ασφαλιστικά ταμεία και μετά ό,τι είναι. Και ό,τι μείνει δηλαδή, ναι, πάει στο φορολογούμενο. Στο φορολογούμενο. Αυτό ήδη τώρα έχει αρχίσει, τώρα συμβαίνει, οπότε είναι μια διαδικασία η οποία στοιχίζει σε χρόνο και θα γίνει λίγο καθυστερημένα οι επιστροφές που έχουν να γίνουν. Γι' αυτό κυρίως για αυτό το λόγο όμως, έτσι? Για αυτό το λόγο, ναι. Λόγω μηχανογράφησης τώρα εννοείται? Όχι, λόγω της διαδικασίας, οπότε πρέπει να τσεκάρει ο υπάλληλος και το αφημί, το όλα τα αφημί. Τις διασταύρωσεις, στις βάσεις δεδομένων, έτσι? Στις βάσεις δεδομένων. Εάν δεν βρεθεί το αφημί του μέσα, θα περιμένουμε να έρθει άλλη κατάσταση που θα έχει το αφημί του μέσα. Αυτό θα ολοκληρωθεί, δηλαδή όλες οι οφειλές από τα ασφαλιστικά ταμεία θα μπουν στο δικό σας σύστημα? Ναι, ναι. Μέχρι πότε το αργότερο, κύριε Μαλιάγκα? Αυτό δεν είμαι σε θέση να δεν γνωρίζετε. Δεν γνωρίζω. Πιστεύω. Ξέρετε όμως ότι άρχισε. Πιστεύω, άρχισε. Ήδη έχουν πέσει πάρα πολλά αφημί μέσα. Ήδη έχει αρχίσει, ναι. Φαντάζομαι ότι μέχρι τα Χριστούγεννα θα έχουν πέσει όλα, έτσι? Πιστεύω πολύ πιο νωρίτερα. Πολύ πιο νωρίς. Μάλιστα. Για θα έχει ολοκληρωθεί και η διαδικασία. Άρα λοιπόν, τότε, ό,τι οφειλές υπάρχουν, ληξιπρόθεσμες οφειλές προς ασφαλιστικά ταμεία, έχουν ξεκινήσει ήδη και σταδιακά μπαίνουν κι άλλες. Και θεωρείτε εσείς ότι πολύ πριν τα Χριστούγεννα, δηλαδή από ό,τι καταλαβαίνω εγώ σε κάνα μήνα το αργότερο, θα έχουν πέσει όλα μέσα? Πιστεύω. Έτσι λοιπόν. Θέλω, πιστεύω ότι θα. Ναι. Άρα λοιπόν, εμείς, οι οφειλές προς τα ασφαλιστικά ταμεία, τέλος. Δηλαδή. Πλέον μιλάει κάποιος με την εφορία. Ναι, έχει μπει η υπηρεσία μας στη μέση για να καλυφθούν τα χρέη προς τα ασφαλιστικά ταμεία. Τα χρέη προς τα ασφαλιστικά ταμεία. Για να γίνει η ίσπραξη των οφειλών. Ναι. Πάμε τώρα στον ΕΝΦΙΑ που απασχολεί επίσης πολύ κόσμο. Τι ακριβώς έχει γίνει? Δώστε μας ολόκληρο το σενάριο, από την αρχή μέχρι το τέλος. Τώρα από την αρχή είναι ο καινούριος φόρος ιδιοκατοίκησης. Δεν μπορώ να μπω σε λεπτομέρειες τώρα, δεν είναι πολιτικές αποφάσεις αυτές. Όχι. Εντάξει, για τις διαδικασίες μιλάμε. Τι έγινε και τι άλλαξε? Έγινε μια αντικατάσταση του χαράτσιου που λέμε, ναι, το ΕΤΙΔΕ. Αυτή τη στιγμή πρέπει να είχαν εισπραχθεί οι δύο πρώτες δόσεις, αλλά λόγω κάποιων λαθών τα οποία έγιναν στον υπολογισμό του φόρου, έχουν αφήσει πίσω την διαδικασία εισπραξης. Έγιναν οι κατάλληλες διορθώσεις και αυτή τη στιγμή στο σύστημα έχουν μπει οι 6 δόσεις. Από πότε ξεκινάνε? Από 5 έγιναν 6. Αυτό είναι σημαντικό. Έχουν ήδη μέσα στο σύστημα υπάρχουν οι 6 δόσεις. Υπάρχουν δηλαδή. Αλλά όχι οι διορθώσεις. Όχι οι διορθώσεις. Σε πολλές περιπτώσεις το ποσό το ίδιο. Ισχύει το ποσό το ίδιο. Κάποιος που ήρθε, κύριε Μαλιάγκα, και ρύθμισε αυτή την οφειλή του ΕΝΦΙΑ με το προηγούμενο σύστημα. Πριν γίνει η διαδικασία αυτή, τι κάνει? Επειδή δεν έχει λήξει η προδεσμία, δεν έχει υπάρχει ρύθμιση. Υπάρχουν κάποιοι που μπορεί να έχουν δώσει και μία έχουν και δύο δόσεις. Την πρώτη δόση. Έχουν πληρώσει την πρώτη δόση, αρκετή, ναι. Ναι. Τι γίνεται με αυτούς? Απλώς. Είναι με το παλιό το καθεστώς, υπάρχουν? Όχι, πάνε σε 6 δόσεις κι αυτοί.
και αυτοί σε 6 δόσεις. Απλώς έχουν πληρώσει την πρώτη δόση, ίσως καλύψουν. Προσταφέρεται έχουν και καλύψει, ναι. Δια των δόσεων, έτσι. Ναι, θα μείνει το υπόλοιπό τους. Και οι δόσεις μπήκανε, οι διορθώσεις δεν περιμένουμε. Από ό,τι λέει το ρεπορτάζ. Θα αργήσουν λίγο διορθώσεις. Για τη φθιότητα δεν περιμένουμε πολλές διορθώσεις, έτσι. Η φθιότητα, ναι, δεν έχουμε διορθώσεις, εκτός αν υπάρχουν κάποια λάθη ατομικά μας. Στη φθιότητα δεν υπάρχει περιοχές οι οποίες δεν υπάρχουν στο αντικειμενικό σύστημα. Δεν νομίζω να υπάρχει περιοχή που δεν είναι στο αντικειμενικό σύστημα. Αν δεν κάνω λάθος, κάποιες διαφοροποιήσεις, συγγνώμη, Γιάννη, ναι. Θα υπάρχουν στις σεισμόπληκτες περιοχές. Ναι, ίσως αυτό το πέσει από το σύστημα μόνο του μέσα. Και ίσως τα ημιτελή, ίσως υπάρχει μια διόρθωση εκεί, αναπηρίες. Για τους ανέργους δεν προβλέπεται τίποτα από ό,τι μέχρι τώρα. Αυτός που δεν έχει έρθει καθόλου ακόμη στην υπηρεσία σας. Οι δόσεις ίσχυαν από το προηγούμενο σύστημα, όχι, δηλαδή τώρα χρωστάει δύο. Όχι, μία. Τέλος Σεπτεμβρίου θα πληρώσει την πρώτη δόση. Τέλος Σεπτεμβρίου είναι να πληρωθεί η πρώτη, λοιπόν. Η πρώτη δόση, η οποία πρέπει να πληρωθεί οπωσδήποτε. Α, μπράβο, ωραία. Να το γνωρίζει γι' αυτό ο κόσμος, γιατί αυτό ήταν πολύ σημαντικό και μας το ρωτούν και συνέχεια και οι πολίτες που τηλεφωνούν εδώ. Και οποιαδήποτε αλλαγή γίνει, αν είναι λιγότερο το ποσό, θα συμψηφιστεί με τις επόμενες δόσεις. Άρα λοιπόν, τελεσίδικα, στον ΕΝΦΙΑ μιλάμε για 6 δόσεις, ναι. Και με την καινούργια εφαρμογή. Η πρώτη δόση πρέπει να πληρωθεί τέλος Σεπτεμβρίου. Τέλος Σεπτεμβρίου. Ναι. Οπότε πάμε Οκτώβριο, Νοέμβριο, Δεκέμβριο, Ιανουάριο, Φεβρουάριο, Μάρτιο. 6 δόσεις. Ή Φεβρουάριο η τελευταία. Γιατί είπατε 6. Σεπτέμβριο, Οκτώβριο, Νοέμβριο, Δεκέμβριο, Ιανουάριο, Φεβρουάριο. Ιανουάριο, Φεβρουάριο. Γιατί τότε τελειώνει και. Τέλος Φεβρουαρίου, λοιπόν, πρέπει να έχει δοθεί και η τελευταία δόση από τις 6 του ΕΝΦΙΑ. Ναι, γιατί οι εισπράξεις μέχρι τέλος Φεβρουάριου μπαίνουν στον προορισμό του προηγούμενου τους. Μάλιστα, μάλιστα. Λοιπόν, οφειλές λοιπόν προς ασφαλιστικά ταμεία και τώρα εδώ θέλω... μια σχετικά, ναι. Με το ΕΝΦΙΑ, ίσως πολλοί φορολογούμενοι που είχαν επιστροφές, τους κρατήσαμε, σε εισαγωγικά τους κρατήσαμε το ποσό του ΕΝΦΙΑ. Ίσως αυτή λίγο να... Για εξηγήστε το λίγο καλύτερα αυτό να το καταλάβω τι εννοείται. Όταν υπάρχει οφειλή στο δημόσιο και υπάρχει επιστροφή, πρέπει να γίνεται αυτόματα συμψηφισμός. Ο συμψηφισμός. Μετά που έγινε το ΕΝΦΙΑ, τα λάθη που γίνανε και την νέα τροπή που πήρε, οι διαταγές ήταν να μην συμψηφίζουμε τον ΕΝΦΙΑ. Να μην γίνει συμψηφισμός. Το ποσό του ΕΝΦΙΑ. Για όσους έγιναν. Για όσους έγιναν. Τα ποσά δεν επιστρέφονται. Συμψηφίζουμε τα υπόλοιπα. Εντάξει, όσοι έχουν κάποια παράπονα. Τα έχουν παράπονα, εντάξει, λογικό. Εντάξει, μέχρι τα παράπονα δεν θα σταματήσουν ποτέ. Απλά να γνωρίζει ο κόσμος, ο διευθυντής της εφορίας Λαμίας είναι εδώ για να εξηγήσει σε όλους τι ισχύει. Παράπονα θα υπάρχουν και εννοείται ότι θα είναι εκατοντάδες. Δεν παίρνει αποφάσεις, ούτε βγάζει νόμους. Ακριβώς. Αν είναι δίκαιο ή όχι. Λοιπόν, πάμε τώρα στο κομμάτι αυτό που έχει σχέση, κύριε Μαλιάγκα, με το πότε μπαίνει η υπηρεσία σας μέσα στους λογαριασμούς και δεσμεύει ποσά. Για εξηγήστε λίγο πώς γίνεται. Ναι, ένα άλλο θέμα είναι η δέσμευση λογαριασμών. Ναι. Όταν υπάρχει ληξιπρόδεσμο φιλή, η υπηρεσία μας έχει δικαίωμα να μπλοκάρει τους λογαριασμούς των φορολογουμένων. Η εντολή που δίνεται είναι για όλους. Για όλους τους λογαριασμούς. Για όλους τους λογαριασμούς του ανθρώπου που χρωστάει. Για όλες τις τράπεζες της ευρύτερης περιοχής. Σε όλες τις τράπεζες, ναι. Ναι, τις συστημικές τράπεζες οι οποίες έχουν μπει στο σύστημα. Μάλιστα. Και τι... Εφόσον λοιπόν δίνεται η εντολή από εσάς, η τράπεζα μετά τι κάνει. Όταν δεθεί η εντολή δέσμευση λογαριασμού και υπάρχουν χρήματα στο λογαριασμό του, η τράπεζα οφείλει να μας αποδώσει το λογαριασμό, τα λεφτά που υπάρχουν εκεί, σύμφωνα με το ποσό το οποίο οφείλει βέβαια. Αν η οφείλει τράπεζα... κάποιος, παραδείγματος χάρη, ναι. 5.000 και έχει στην τράπεζα 6, θα μας αποδώσει η τράπεζα τις 5 οπωσδήποτε. Αν έχει 3, θα μας αποδώσει τις 3 η τράπεζα οπωσδήποτε σε εμάς. Ναι. Εμείς δεν ξέρουμε αν υπάρχουν λεφτά. Σας το λέει η τράπεζα αυτό. Σε κάποιες περιπτώσεις που έχουμε υπόνοιες, μπορούμε να μπούμε να ανοίξουμε, έχουμε το δικαίωμα να ανοίξουμε λογαριασμό, να δούμε αν υπάρχουν λεφτά και χρωστάει κάποιος πολλά, να το μπλοκάρουμε. Επίσης... Ένα παράδειγμα απλό. Όπως πολύ σωστά είπατε, κάποιος χρωστάει στην εφορία 5.000 ευρώ και έχει και λογαριασμούς σε 4 τράπεζες. Ανοίγουν οι λογαριασμοί. Ναι. Ένας από αυτούς τους λογαριασμούς είναι λογαριασμός μισθοδοσίας. Ναι. Και δεν έχει ισχύει το ακατάσχετο για τα 1.500. Ναι, εκεί ισχύει το ακατάσχετο για μέχρι τα 1.500 ευρώ. Πρέπει ήδη όλοι μας, ναι, να μπούμε στο σύστημα τάξης, να δηλώσουμε ποιος λογαριασμός είναι ακατάσχετος, ναι, να δηλώσουμε το IBAN του λογαριασμού. Το IBAN του λογαριασμού μισθοδοσίας. Να το εκτυπώσουμε και να το πάμε στην τράπεζα. Να για να γνωρίζει ότι αυτός ο λογαριασμός είναι λογαριασμός μισθοδοσίας. Και μέχρι 1.500 ευρώ
Η τράπεζα δεν έχει δικαίωμα να το κάνει κατάσχεση. Ωραία. Επανερχόμαστε πρέπει στο να το παράδειγμα. Προσέξουμε όλοι και να το κάνουμε. Επανερχόμαστε στο παράδειγμα για να καταλάβει ο κόσμος, κύριε Μαλιάγκα. Έχουμε λοιπόν έναν πολίτη ο οποίος χρωστάει στην εφορία 5.000 ευρώ. Ναι. Ανοίγουν οι λογαριασμοί. Ο ένας από αυτούς είναι μισθοδοσίας και έχει μέσα 1.000 ευρώ. Οι υπόλοιποι λογαριασμοί έχουν ποσά λιγότερα από τα 5. Αποδίδει όλους τους υπόλοιπους εκτός από τον μισθοδοσίας. Ναι, ναι. Και μένει και υπόλοιπο, έτσι. Ναι, αφαιρείται. Ναι, το λογαριασμό της μισθοδοσίας δεν τον πειράζει. Δεν τον πειράζει η τράπεζα. Πειράζουμε τα υπόλοιπα, έτσι. Επαναλαμβάνουμε, εάν τον έχει δηλώσει όμως ο πολίτης, έτσι. Ναι, να τον έχει δηλώσει. Να τον έχει δηλώσει το τάξη. Να γνωρίζει η τράπεζα ότι είναι. Επίσης, έτσι, μπράβο, κάποιο, για να καταλάβει και ο κόσμος πώς γίνεται. Μια διευκρίνηση σχετικά, γιατί έτυχε μια μέρα. Ναι. Αν κάποιος έχει 1.000 ευρώ, ναι, τα αφήσει μέσα στο μισθό του και την άλλη φορά, τον επόμενο μήνα, πάρει 1.500, αλλά πάρει τα 500 και του μείνουν τα 2.000, τα δεν σημαίνει κάθε 1.500. Έτσι, είναι 500 και παραπάνω. Είναι 500 παραπάνω. Άρα εκεί μπορεί να λειτουργήσει. Ναι, ναι. Πολύ καλά κάνατε και το. Δηλαδή, σωστά, εάν δύο μισθοδοσίες. Θεωρείται 1.500 το μήνα. Αν περάσει 1.500, ναι, το ποσό μπορεί να κατασχεθεί. Το ποσό, ναι, μπορεί να κατασχεθεί. Ναι. Καλά κάνετε. Μάλιστα. Και το λέτε γι' αυτό, διότι υπάρχουν και πολλά παραδείγματα. Και υπάρχουν και περιπτώσεις όπως αυτή που συζητούσαμε προηγουμένως, κύριε Μαλιάγκα, εκτός αέρα, που υπάρχουν και επαγγελματίες που ακριβώς από αυτή τη διαδικασία έχουν μπλοκάρει λογαριασμοί τους και δεν μπορούν να κάνουν συναλλαγές με πελάτες. Λόγω της αυτοματοποίησης του συστήματος. Ναι, ναι, υπάρχουν. Λόγω μπλοκαρίσματος λογαριασμού. Εντάξει, υπάρχει ένα πρόβλημα λειτουργίας κάποιων επιχειρήσεων, οι οποίοι οι πελάτες τους καταθέτουν τα λεφτά μέσω τραπέζι οπωσδήποτε, οπότε δεν μπορούν να κινηθούν οι επιχειρήσεις αυτές. Πρέπει να εξοφληθεί, να εξηγήσουμε λίγο, ναι, ακόμη και ρύθμιση να γίνει εκ των υστέρων, ναι, δεν ξεμπλοκάρει ο λογαριασμός. Πρέπει να εξοφληθεί όλο το ποσό για να ξεμπλοκάρει ο λογαριασμός. Όλο το ποσό. Δηλαδή μετά το μπλοκάρισμα του λογαριασμού, ναι, αν γίνει ρύθμιση. Δεν έχει νόημα όσον αφορά το ξεμπλοκάρισμα του λογαριασμού. Πρέπει να εξοφληθεί συνολικά το ποσό. Ναι, αν υπάρχει ρύθμιση πριν το μπλοκάρισμα, δεν γίνεται δέσμευση του λογαριασμού. Αν υπάρχει ρύθμιση πριν το μπλοκάρισμα. Ναι, ναι. Μάλιστα. Επαναλαμβάνω, και σε αυτή την περίπτωση ισχύει το ακατάσχετο της μισθοδοσίας. Ναι, ναι. Των 1.500, έτσι, ναι, δεν είναι. Ναι, ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, χρήσιμες πληροφορίες. Ελπίζουμε βέβαια, να. Εν όψη των δημοσιευμάτων ότι επίκειται ρύθμιση μεγάλων δόσεων, πολλών δόσεων, ίσως πολλοί να περιμένουν τις δόσεις αυτές, αλλά. Και να μην ρυθμίζουν, αλλά δεν έχουν υπολογίσει ότι θέμα. Λογαριασμοί θα μπλοκάρουν. Ναι, είναι θέμα πολιτικής απόφασης. Ίσως δεν ξέρω αν το περάσουν πριν τον προϋπολογισμό. Δεν νομίζω. Ίσως με την κατάθεση του προϋπολογισμού και την έγκριση της Τρόικας αργήσει λίγο αυτό. Εσείς έχετε καμία ενημέρωση από τη Γενική Γραμματεία, από την κυρία Σαβαίδου, πόσες μπορεί να είναι οι δόσεις, δηλαδή όχι, έρχεται όχι ένα ποσό, γιατί όχι, είπατε όχι, μπήκαν μέσα και τα ασφαλιστικά τώρα. Εφόσον έχουν μπει και τα ασφαλιστικά ταμεία, έρχεται μια οφειλή, κάποιος είναι καθαρός μέχρι τώρα στην εφορία, αλλά έρχεται μια οφειλή από τα ασφαλιστικά ταμεία 20.000 ευρώ. Τι γίνεται? Από ό,τι ξέρετε, ξέρετε τώρα μπορεί να έρθει να ρυθμίσει. Στη ρύθμιση, στα ασφαλιστικά ταμεία πρέπει να πάει στα ασφαλιστικά ταμεία, πιστεύω. Όχι, για το ποσό που έχει βεβαιωθεί ληξιπρόθεσμα σε εσάς, λέω. Σε εμάς είναι αυτή τη στιγμή 12 δόσεις ισχύει. Μόνο οι 12, έτσι. 12 δεν υπάρχει κάτι καινούριο. Όχι. Εάν θέλει να κάνει κάτι, πρέπει να πάει πάλι πίσω στο ταμείο του, δηλαδή. Ναι, ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Διευθυντά, ευχαριστούμε πολύ, ευχαριστούμε για την ενημέρωση, κύριε Μαλιάγκα. Και εγώ ευχαριστώ. Να βοηθήσαμε καλά λίγο τον κόσμο παρά την κρίση και την ανοχή που έχει. Σίγουρα βοηθήσαμε, διότι αυτές οι πληροφορίες, ακόμα και αν υπήρχαν στο μυαλό κάποιου, δεν ήταν τόσο ξεκάθαρες. Δηλαδή, κανείς δεν ήξερε τι μπορεί να κάνει η εφορία, πώς μπλοκάρει ο λογαριασμός. Ήταν αναλυτικές οι πληροφορίες μας εδώ, ο κ. Μαλιάγκας. Λοιπόν, Γιώργο, τώρα μιας και αναφερόμαστε για αυτά, νομίζω καλό είναι να δούμε το βίντεο που αφορά τι μπορεί να κάνει κάποιος αν χρωστά σε ασφαλιστικά ταμεία, στον ΟΑΕ. Ας το δούμε, νομίζω, γιατί κάπως συμπληρώνεται λίγο να κάνουμε την γέφυρα και τι λέει ο δικηγόρος, ο κ. Γιώργος Νίκας, που έχει αναλάβει αρκετές περιπτώσεις. Πάντως λέει: όχι πανικό, υπάρχουν πολλές πρακτικές και νομικές κινήσεις που μπορούν να χαλαρώσουν λίγο τη θηλιά. Χωρίς πανικό και με απλές πρακτικές και νομικές κινήσεις μπορεί να αντιμετωπιστεί το πρόβλημα με τα ειδοποιητήρια του ΚΕΑΟ προς τους ασφαλισμένους του ΟΑΕ. Αυτό τόνισε χαρακτηριστικά ο δικηγόρος Γιώργος Νίκας, παρέχοντας χρήσιμες συμβουλές που θα χαλαρώσουν την θηλιά που έχει μπει στο λαιμό χιλιάδων οφειλετών.
ότι τα συγκεκριμένα κατασχετήρια δεν είναι κατασχετήρια καταρχήν, είναι ατομικές ειδοποιήσεις. Οι ατομικές ειδοποιήσεις είναι η αρχή της εκτελέσεως του κράτους σε βάρος του πολίτη. Βάσει αυτού ξεκινά το κράτος και κάνει εκτέλεση σε βάρος του πολίτη. Δεν έχει άλλο μέσο ο πολίτης να αντισταθεί σε αυτά παρά να καταφύγει νόμιμα. Σε αυτή την περίπτωση όμως, στη συγκεκριμένη περίπτωση, οι ατομικές ειδοποιήσεις του ΚΕΑΟ, δηλαδή του Κέντρου Πράξης Ασφαλιστικών Οφειλών, το οποίο ιδρεύει στο ΙΚΑ Λαμίας, είναι, κατά την άποψη τη δική μου τη νομική, είναι τουλάχιστον άκυρες. Και θα σας πω γιατί. Οι περισσότεροι, οι πλήστοι τουλάχιστον των εντολέων μου, ευρίσκονται στο στάδιο της διοικητικής επιλύσεως της διαφοράς. Δηλαδή έχουν υποβάλει αιτήσεις προς τον ΟΑΕ, κάποιες έχουν απορριφθεί, κάποιες δεν έχουν απαντηθεί ακόμη. Όταν λοιπόν αυτές που έχουν απαντηθεί έχουν υποβληθεί ενστάσεις. Κατά αυτό το στάδιο, μέχρι την έκδοση αποφάσεως από την τοπική διοικητική επιτροπή, η οποία δεν έχει εκδοθεί, δεν μπορεί να ληφθεί κανένα ατομικό καταδιοκτικό μέσον, όπως ατομική ειδοποίηση, σε βάρος του πολίτη. Σε αυτή λοιπόν την περίπτωση, αφού στέλνονται οι ατομικές αυτές ειδοποιήσεις, κατά την άποψή μου για αυτό το λόγο, επειδή είναι εκρεμής ενδικοφανής διαδικασία, κατά την πάγια νομολογία των δικαστηρίων, είναι παράνομες και άκυρες. Τώρα, από εκεί και πέρα, τι πρέπει να κάνει ο κάθε πολίτης? Καταρχήν, ο κάθε πολίτης θα πρέπει να αμφισβητήσει ευθέως και πριν την ατομική ειδοποίηση το χρέος του προς τον ΟΑΕ. Γιατί υπάρχουν μέσα χρέος που το χρεώνει ο ΟΑΕ, ο κλάδος υγείας. Ο κλάδος υγείας όμως στους περισσότερους από αυτούς δεν έχει παρασχεθεί και κατά την άποψή μας δεν μπορεί να χρεωθεί κλάδος υγείας. Γιατί αφού δεν μου παράσχεις τον κλάδο υγείας, πώς μου θέλεις να μου τον εισπράξεις? Και επιπλέον υπάρχει και μία εισφορά υπέρ ΟΑΕΔ, η οποία είναι 30 ευρώ, είναι σημαντική για κάποιους ανθρώπους, 30 ευρώ το μήνα, τις οποίες όμως ο ΟΑΕ, αντί να τις αποδώσει στον ΟΑΕΔ που πρέπει να τις αποδώσει, τις έχει παρακρατήσει και τις έχει καταβάλει σε συντάξεις των ασφαλισμένων του. Αυτό λοιπόν είναι τελείως παράνομο και θα πρέπει αυτές οι εισφορές να αποδοθούν στον ΟΑΕΔ, γιατί αυτές οι εισφορές αποδίδονται στον ΟΑΕΔ και δίνονται για τους επαγγελματίες και βιοτέχνες οι οποίοι κλείνουν τα μαγαζιά τους και οι οποίοι θα πρέπει να πάρουν ένα επίδομα ανεργίας όπως παίρνουν και οι υπόλοιποι εργαζόμενοι, οι ασφαλισμένοι του ΙΚΑ. Πρέπει να φοβηθεί γιατί είναι άκυρα, αλλά κανείς δεν μπορεί να εγγυηθεί στον κόσμο αυτόν, ο οποίος παίρνει τις ατομικές ειδοποιήσεις, ότι το κράτος δεν θα προχωρήσει σε εκτέλεση σε βάρος του κατάσχοντας περιουσιακά στοιχεία, κινητά, ακίνητα κτλ. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν υπάρχουν δύο δυνατότητες. Άλλοι έχουν κάνει το εξής. Έχουν πάει στο ΚΕΑΟ και θα ετοιμαστούν αιτήσεις συγκεκριμένες ότι εμείς δεν αναγνωρίζουμε το χρέος το οποίο μας ζητάτε, αλλά θα σας καταβάλουμε, παρόλη την οικονομική δυσκολία που έχουμε, θα σας καταβάλουμε ένα ορισμένο ποσό. Ώστε με αυτόν τον τρόπο θα σταματήσει το ΚΕΑΟ, δεν θα έχει κανένα λόγο από τη στιγμή που ο άλλος πάει και καταβάλει όποιο ποσό μπορεί και δύναται. Και ο δεύτερος τρόπος είναι ο νομικός τρόπος, ο καθαρά νομικός τρόπος, που είναι πλέον ατομικές προσφυγές και όχι γενικές προσφυγές ή προσφυγές πολλών ατόμων, ανακοπές στο διοικητικό πρωτοδικείο της πόλεως μας, στο διοικητικό πρωτοδικείο της Λαμίας. Γιατί είναι ατομικές ειδοποιήσεις και δεν μπορούν να προσβάλλουν 4 ή 5 ή 10 άτομα ατομικές ειδοποιήσεις διαφορετικών προσώπων. Και γι' αυτό το λόγο οι ατομικές ειδοποιήσεις προσβάλλονται αυτοτελώς στο αρμόδιο διοικητικό πρωτοδικείο, το οποίο έχει δώσει δείγματα γραφής και το διοικητικό πρωτοδικείο και το διοικητικό εφετείο, νομολογώντας αυτό που σας είπα προηγουμένως, δηλαδή όσο υπάρχει η ενδικοφανής διαδικασία, δεν μπορεί να ληφθεί κανένα ατομικό καταδιοκτικό μέτρο εναντίον του οφειλέτη, ακόμη και αν οφείλει. Που κατά την άποψή μου δεν οφείλουν αυτοί οι άνθρωποι και θα πρέπει. Πέραν των δύο που σας είπα, θα πρέπει να γίνει και μια αναλογική ρύθμιση, δηλαδή δεν μπορεί ο ασφαλισμένος του ΟΑΕ να πληρώνει τις εισφορές του εντελώς αλεξέλεκτα και βάσει καταστάσεων του ΟΑΕ ο ίδιος ρυθμίζει. Στο ΙΚΑ υπάρχει μια αντιστοιχία των εισπράξεων, των αποδοχών δηλαδή του εργαζομένου και των εισφορών τις οποίες καταβάλει. Ένας εργαζόμενος ο οποίος παίρνει 2 ή 3 χιλιάδες ευρώ καταβάλει, εάν είναι βαρέα τα ένσημά του, το 50%, δηλαδή τα 1500 μαζί με τον εργοδότη, και ένας ο οποίος δουλεύει και παίρνει 400 ευρώ καταβάλει 200 ευρώ. Δεν μπορεί λοιπόν όλοι οι επαγγελματοβιοτέχνες ανεξαρτήτως του τι εισπράττουν να καταβάλουν 500 ή 600 ή 400 ευρώ το μήνα ανεξελέγκτως.
Αλλάζουμε θεματολογία στο δελτίο μας. Θα επιστρέψουμε στο χθεσινό ρεπορτάζ που βγήκε από το Περιφερειακό Συμβούλιο, το πρώτο που συνεδρίασε. Και κυρίαρχο θέμα ήταν το θέμα των διοδίων. Θα καλησπερίσουμε τον Περιφερειακό Σύμβουλο της Μίζωνος Αντιπολίτευσης, τον κύριο Μιχελή. Καλησπέρα, κύριε Μιχελή. Τι κάνετε? Καλησπέρα, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Διόδια το οποίο ακούστηκαν πολλές απόψεις. Δεν ξέρω αν σε ποια κατεύθυνση πρέπει να κινηθούμε, κύριε Μιχελή, πραγματικά. Άλλοι μιλάνε για πλήρη κατάργηση, άλλοι για αναθεώρηση, άλλοι να το ξαναδούμε. Τι συμβαίνει? Επί της διαδικασίας είχατε και ένα πρόβλημα χθες, έτσι? Ναι, ο εισηγητής... Συνοπτικά την πρότασή σας, η οποία, αν δεν κάνω λάθος, ήταν αυτή που κυριάρχησε κιόλας. Εκεί έγινε η κουβέντα πάνω. Ναι. Επί της διαδικασίας να πω ότι ως εισηγητής μίλησα τελευταίος. Κάπου έγινε ένα μπέρδεμα. Επί της πρότασης να πω και μετά να μου επιτρέψετε να αναπτύξω λίγο ευρύτερα το θέμα για να γίνει κατανοητό. Έχω μπροστά μου την πρόταση απόφασης που καταθέσαμε με θέματα διόδια. Αν μου επιτρέψετε να τη διαβάσω, είναι 2 λεπτά. Της απικιακού χαρακτήρα συμβάσης του ελληνικού δημοσίου με τους μεγαλοεργολάβους του 2007 που τροποποιήθηκαν προς το χειρότερο το 2013, είναι προφανές ότι θα ακολουθούσε η εφαρμογή τους. Μια εφαρμογή που ως πρώτο μέλημα έχει την εξασφάλιση των συμφερόντων των μεγαλοεργολάβων, αφήνοντας το περιθώριο ζητήματα ασφάλειας και όχι μόνο. Έτσι σήμερα, ενώ οι παράπλευροι οδοί δεν έχουν κατασκευαστεί ή ολοκληρωθεί, η Εθνική Οδός είναι ακόμα ημιτελής, η ίδια, η Εθνική Οδός εννοείται, έχει ζωστεί από διόδια. Μια κατάσταση απαράδεκτη για την ασφάλεια των πολιτών, τις οικονομικές τους δυνατότητες και την ανάπτυξη της περιοχής. Ζητάμε η πρόταση από την κυβέρνηση την άμεση ριζική αναθεώρηση των απικιακού χαρακτήρα συμβάσεων. Μέτρα ασφαλούς διακίνησης των πολιτών μέσω ασφαλούς δημόσιου οδικού δικτύου και μέτρα οικονομικής ανακούφισης, εννοείται στην περίπτωση που θα τεθούν διόδια, να χαμηλώσουν οι τιμές. Καλούμε την Περιφερειακή Αρχή σε συστράτευση με όλους τους αυτοδιοικητικούς και μαζικούς φορείς της περιοχής για ένα πολυπίκυλο και παρατεταμένο αγώνα για το σκοπό αυτό. Η Περιφερειακή Αρχή πρέπει το συντομότερο να αναλάβει πρωτοβουλία συγκρότησης συντονιστικού αυτοδιοικητικών και μαζικών φορέων με στόχο της κινητοποίησης κατά των διοδίων. Δεν είστε δηλαδή της πλήρης κατάργησης, αναθεώρηση των συμβάσεων, λέτε, κύριε Μιχελή, ως παράταξη? Όταν λέμε αναθεώρηση, ναι, πιθανόν είναι, αν οι συνθήκες είναι τέτοιες, μέσα στη νέα σύμβαση να είναι η κατάργηση των διοδίων. Η σύμβαση ορίζει τι θα φτιάξουμε, πώς θα το φτιάξουμε, τι παραπλεύρους δρόμους θα φτιάξουμε και πού θα βάλουμε διόδια και τι τιμή θα βάλουμε. Μία ριζική αναθεώρηση σημαίνει τα αντιμετωπίζει όλα. Εάν οι συνθήκες της πολιτείας είναι τέτοιες που δεν χρειάζονται διόδια, γιατί έχουν εισπραχθεί τα χρήματα από τους εργολάβους, έχει αποδοθεί το κέρδος σε αυτούς, όποιο έχει συμφωνηθεί και έχει τη δυνατότητα το ελληνικό δημόσιο να συντηρεί και να ολοκληρώσει το οδικό δίκτυο, προφανώς δεν χρειάζονται διόδια. Δηλαδή θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή, αν πάμε μόνο με το ή κατάργηση ή όχι κατάργηση, περιορίζουμε το θέμα, τεμαχίζουμε τις κινητοποιήσεις, γιατί κάποιοι λένε μόνο κατάργηση και εγώ δεν μετέχω σε άλλη συζήτηση. Κάποιοι άλλοι λένε άστοχο αυτό και δεν μετέχω σε αυτούς που λένε μόνο κατάργηση. Συγγνώμη. Και φαίνεται αυτό το φαινόμενο του να συμφωνούμε όλοι ότι η κατάσταση είναι αφόρητη και να μην μπορούμε να στήσουμε ένα ενιαίο ευρύ μέτωπο για τη λύση του προβλήματος. Μήπως έχετε επιδείξει τίποτα 3-4 σκαλοπάτια και έχετε πάει στο επόμενο θέμα? Για γίνετε πιο σαφείς. Θέλω να πω ότι επεξεργάζεστε ήδη τι θα συζητηθεί στην αλλαγή χωρίς να έχει αποφασιστεί αν θα αλλάξει? Όχι βέβαια. Γι' αυτό λέμε το πρώτο. Εγώ ρωτάω, μην πάμε εκεί τώρα τι θα γίνει. Ακριβώς. Πότε θα ασκηθεί και από ποιον η πίεση? Ακριβώς. Για να δούμε αν υπάρχει πολιτική βούληση να αλλάξει ο νόμος με έναν άλλο νόμο. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σας, γι' αυτό ως πρώτο ζήτημα λέμε. Αφήστε τώρα το πώς θα γίνει η διαδικασία αυτή. Άμα δεν θέλουν να συζητήσουν καν να το κάνουν, συζητάνε τη διαδικασία. Συζητάμε τη διαδικασία. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σας. Ωραία. Ποιος θα το κάνει αυτό? 2 βήματα υπάρχουν. Αυτοί που νομοθετήσαν και είναι το ελληνικό κοινοβούλιο και έχουν πολιτικές ευθύνες γι' αυτό. Πώς θα γίνει αυτό από αυτούς? Αυτοί φαίνεται ότι με τα σημερινά δεδομένα δεν έχουν την πολιτική βούληση. Άρα, το δεύτερο βήμα είναι πρέπει να πιεστούν από αυτούς που υφίστανται τα αποτελέσματα του προβλήματος. Αυτοί είμαστε εμείς λοιπόν. Τον κόσμο. Η τοπική αυτοδιοίκηση. Γι' αυτό λέμε ως πρώτο ζήτημα. Η τοπική αυτοδιοίκηση. Ακριβώς. Να έρθουν πρώτων ευθυνών τους οι βουλευτές της περιφέρειας. Ή εμπλεκόμενοι στους οδικούς άξονες. Όλοι οι εμπλεκόμενοι. Τι θες θα πάρουν. Ακριβώς. Όλοι οι εμπλεκόμενοι. Γι' αυτό εμείς λέμε καλούμε την Περιφερειακή Αρχή. Πώς θα τους αναγκάσετε, κύριε Μιχελή?
Κοιτάξτε, το πρώτο βήμα είναι να τους καλέσουμε, να έρθουν. Ναι. Το δεύτερο βήμα, αν δεν μπορέσουμε αυτό, είναι είδατε να κάνει... τώρα που ήταν να πηδήξετε κάνα δυο σκαλοπάτια, δεν τα πηδάτε. Έτσι. Πώς θα τους αναγκάσετε, δεν έρχονται οικειοθελώς. Να τους δίνουμε δεν μπορούμε. Δεν έρχονται οικειοθελώς. Πρέπει ο κόσμος να κινητοποιηθεί, ο κόσμος που έχει το πρόβλημα να κινητοποιηθεί, να βγει στους δρόμους, να έρχεται στα συμβούλια, να τους πιέσει. Λέω εδώ μια έκφραση ποικιλοτρόπος. Σημαίνει με κάθε δυνατό τρόπο. Εννοείται νόμιμο για να μην παρεξηγηθώ. Αποτελεσματικό δεν δείχνουν να συγκινούνται, κύριε Μιχελή. Ότι το σχέδιο είναι μια χαρά, το καταλαβαίνω. Πώς θα γίνει όμως να φτάσουμε στο στόχο? Θεωρώ... Γιατί από αυτό το χαρτάκι που έχετε μπροστά σας μέχρι το να συζητήσουμε με τον Πρωθυπουργό και τον Αρμόδιο Υπουργό, δηλαδή με Χρυσοχοίδη και Σαμαρά, ότι θα πάμε στη Βουλή με καινούριο νόμο για τις συμβάσεις παραχώρησης, γιατί περί αυτού πρόκειται, και έχω την εντύπωση ότι έτσι όπως τα λέμε τώρα σχεδιάζουμε χωρίς τον ξενοδόχο, γιατί ο ξενοδόχος για τα διόδια αυτή τη φορά δεν είναι η κυβέρνηση. Είναι ο κόσμος. Η κινητοποίηση του κόσμου. Όχι. Για πείτε. Ο ξενοδόχος είναι αυτός που εισπράττει. Εμείς είμαστε οι διερχόμενοι από το ξενοδοχείο. Και συνεχίζουμε να πληρώνουμε. Ενώ το ξενοδοχείο κανονικά είναι δικό μας. Εμείς το χτίσαμε. Εμείς το φτιάξαμε, πάλι το πληρώνουμε. Πώς θα φτάσουμε το κρίσιμο σχέδιο. Ζήτημα κατά τη δική μας γνώμη είναι η συμμετοχή και η κινητοποίηση του κόσμου. Εάν δεν είμαστε κάθε μέρα όπου συζητούν και συνεδριάζουν, όπου έχουμε διόδια χιλιάδες κόσμου, δεν μπορούμε να καταφέρουμε κύριε αυτό Μιχελή, που θέλουμε. Κύριε ξεμπροστιάστε τους, το λέω έτσι, όσοι πολιτικοί δεν έρθουν. Είναι συγκεκριμένοι αυτοί, έχουν ονόματα και διευθύνσεις, έτσι. Δεν τα και ακούμε αυτό... ποτέ. Και αυτό το λέω, δεν το απευθύνω σε εσάς, το απευθύνω σε όλο το Περιφερειακό Συμβούλιο, έτσι. Ονοματάκια, όνομα και επίθετο. Διότι, για ποιο λόγο σας το λέω κύριε Μιχελή, και ίσως να μην πρέπει να επιτεθούμε και σε εσάς τώρα, γιατί ελπίζω να μην το βλέπετε έτσι. Διότι αυτή η σύμβαση, η συμβάση παραχώρηση και αναπροσαρμογή, δεν έγιναν έτσι. Θεού θέλοντος και ήταν ο Μιχελής, ο Βούτσινος. Συγκεκριμένα πρόσωπα έτσι, που τις διάβαζε ο πρόεδρος της Βουλής, έλεγε Σταϊκούρας. 2. Κουτσογιανακόπουλος. 3. Ελένη Θεοδόρου Μακρύ. 4. Βασίλης Κυριακάκης. 5. Νίκος Σταυρογιάννης. Κουτσούμπας, Καράμπελας, Μπασιάκος, Αποστόλου. Είναι γνωστοί κύριε. Τους βουλευτές της περιφέρειας. Και ο καθής τοποθετούντων. Εσείς γιατί δεν λέτε ονόματα κανένας? Μα είναι γνωστά. Είναι γνωστά και τι ψήφισε ο καθένας. Οι βουλευτές της συγκυβέρνησης στήριξαν την σύμβαση του 2003. Δεν ασκείται πίεση χωρίς να λέτε ονόματα. Διότι το πολιτικό κόστος γνωρίζετε καλά ότι έρχεται αγκαλιά μαζί με το όνομα. Κύριε Στεργιόπουλε. Γενικά και αόριστα τους ξέρουνε. Και τη βγάζουν, βγάζουν ζάχαρη. Καταρχήν δεν καταλαβαίνω ότι ποιος φοβάται κάτι. Είναι μηνύσιμο. Είναι μηνύσιμο να πεις ο Σταϊκούρας ψήφισε. Ο Κουτσογιανακόπουλος ψήφισε. Εδώ βγαίνει και λέει ο Γιαννόπουλος που το ψήφισε. Εγώ ψήφισα, ναι. Την πρώτη φορά ψήφισε ο κύριος Γιαννόπουλος. Τ' άκουσα και χθες. Και ο κύριος Σταυρογιάννης είπε, ναι, εγώ ψήφισα. Το παραδέχτηκα. Ναι, παραδέχτηκα. Οι υπόλοιποι που έχουν ψηφίσει και που βρίσκονται στο ελληνικό κοινοβούλιο και αν ασκηθεί η πίεση θα χρειαστεί να αλλάξουν την απόφασή τους, δεν μιλάει κανένας γι' αυτούς. Ούτε από εδώ, ούτε από εκεί. Εγώ νομίζω ότι από την πλευρά και από το κυβερνητικό σχήμα. Αντιλαμβάνομαι γιατί δεν θέλουν. Γιατί δεν θέλουν το πολιτικό κόστος. Απ' την άλλη πλευρά. Εγώ έχω να μην αρχίσω και λέω, και εγώ αυτά που έλεγε ο Μπακογιάννης στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Δεν άκουσα τον Τσίπρα να λέει για τα διόδια. Αν θέλετε, μπορούμε να έρθουμε και στο τύπο ναι, Τσίπρα. Αλλά πρέπει να είμαστε χρήσιμοι όμως. Ασφαλώς. Να μην μιλάμε όμως επί χάρτου. Η αίσθησή μου είναι ναι, ότι στεκόμαστε στο πρόβλημα, αναφέρουμε ποιοι έχουν την κύρια πολιτική ευθύνη και αυτό το κάναμε. Και από εκεί και πέρα αναφέρουμε και τα ονόματα ποιοι το ψήφισαν. Ποτέ δεν τα αναφέρατε τα ονόματα, κανένα σας. Υπάρχει περίπτωση ο κόσμος της Φθιώτιδας ή οι πολίτες να λέμε ότι αυτές τις επέσχυντες συμβάσεις ψήφισαν και στήριξαν τα δύο κόμματα της συγκυβέρνησης και να μην αντιλαμβάνεται ότι οι βουλευτές της συγκυβέρνησης και του νομού μας και όλοι τις στήριξαν. Εγώ έχω την αίσθηση ότι το αντιλαμβάνεται. Πώς θα τους φέρουμε στα έδρανα της Οδού Ενιάνων, κύριε Μιχελή, όλους αυτούς? Αυτούς με μία από εκεί ξεκινήσαμε, ναι. Θυμάστε κύριε Μιχελή. Ναι. Ναι. Δηλαδή πώς να έρθουν μπροστά στο λαό της Φθιώτιδας και της Στερεάς Ελλάδας. Είναι πιο δύσκολο προφανώς έτσι όπως το αποτυπώνουμε. Και να πούν τι θα κάνουμε.
να πάρουν. Δηλαδή τους αρέσουν τα διόδια. Δεν νομίζω ότι θα πούν κάτι τέτοιο. Τι θα πούν. Αλλά δεν μπορώ να απολογηθώ εγώ για αυτούς. Κύριε Στεργιόπουλε, μάλλον να ρωτήσετε αυτούς παρά εμένα. Ναι, γιατί... αυτό λέω. Το θέμα είναι πώς θα τους φέρετε εσείς. Γιατί εμείς φέραμε αυτό εδώ. Αυτό που κάνουμε τώρα εμείς εδώ πίεση είναι. Αντιλαμβάνομαι. Αυτό που κάνουμε τώρα εμείς εδώ είναι πίεση. Το αντιλαμβάνομαι. Το αντιλαμβάνομαι και είναι προς όφελος αυτών που υφίστανται αυτή την κατάσταση. Γιατί ναι, κοιτάξτε, γι' αυτό το κάνουμε. Πρέπει να πούμε και τούτο. Ότι λέμε όλοι ότι στο σύνολο η χώρα δεν πάει καλά κτλ. Εγώ δεν έχω αυτή την αίσθηση. Έχω την αίσθηση ότι η συντριπτική πλειοψηφία του κόσμου δεν πάει καλά. Υπάρχει μια μειοψηφία, η ελίτ της οικονομικής ολιγαρχίας που πάει μια χαρά. Αυτοί που κατασκευάζουν τα διόδια περίφημα πάνε. Γιατί η σύμβαση του 13 είναι προς το χειρότερο συγκριτικά με τη σύμβαση του 7. Και περιλαμβάνει μέσα αποζημιώσεις στην περίπτωση που δεν εισπράξουν, από το κράτος εννοείται, δεν εισπράξουν τα κόμιστρα που υπολόγιζαν τα διόδια από το 7. Και αυτό το στήριξαν οι συγκεκριμένοι βουλευτές που είπατε. Κύριε Μιχαήλ, τρόμαξαν τώρα γιατί πήγε ο Χαρδουβίλης και είπε στη Λαγκάρτ, πες μου ποιοι σε απειλούσαν. Ναι, ναι, ναι. Θυμάμαι όμως... Τρόμαξαν τώρα όλοι αυτοί. Ξέρετε πώς τρομάζουν, σαν τον βουλευτή που τον βάλανε μέσα στο... Στα σκουπίδια, δεν ξέρω αν το είδατε. Το είδατε το καταπληκτικό που τον πέταξαν τον φιλορώσο βουλευτή που τον βάλανε μέσα. Εννοείται στην Ουκρανία. Ναι, ναι, και του κρατούσαν και το κεφάλι. Θα μου πείτε να φτάσουμε σε αυτές τις ακρότητες, δεν τα υιοθετούμε, αλλά βλέπετε ότι. Θέλω να σας θυμίσω, καλύτερα από μένα θα το θυμάστε, ότι κάποιος πλειοκτήτης από αυτούς τους νέους, αν δεν κάνω λάθος, Ρέστης το όνομά του. Όταν είχε πει ο Αλέξης ο Τσίπρας ότι θα φορολογήσουμε τους πλειοκτήτες που έχουν εισοδήματα κέρδη πάνω από 1 εκατομμύριο ευρώ, είπε Ρέστης λέγομαι, άμα θέλει ας έρθει να με βρει. Και αυτός ο κύριος μετά κάπου είχε μια εμπλοκή σε κάτι οικονομικά ζητήματα. Δεν ξέρω τι κάνει το ελληνικό δημόσιο για όλα αυτά. Θέλω να πω ότι... Το ελληνικό δημόσιο έλεγξε... Ήλεγξε. Ελάχιστα. Το ακούσατε. 24 από τις 25 περιπτώσεις από τις 2.000 τόσες που είναι η λίστα Λαγκάρτ. Το ξέρω. Και υπάρχουν και άλλες λίστες. Έχω μπροστά μου σχετικά ενημερωτικά έγγραφα. Έτσι. Λοιπόν, τι κάνουμε. Θα προσπαθήσετε να τους φέρετε. Έστω με μια πρόσκληση αρχικά. Εμείς θα το ξαναθέσουμε θέμα. Οφείλουμε να πούμε και τούτο που δεν το είπαμε. Νομίζω, μάλλον το είπε χθες ο κ. Γιαννόπουλος. Ότι αυτό το ψήφισμα, στο οποίο δεν πέρασε αβρόχης ποσή από το, ως συζήτηση από το Περιφερειακό Συμβούλιο, είχε καταρχήν μια σφοδρή αντίδραση για να συζητηθεί και βέβαια απορρίφθηκε με μόνο 15 ναι. Με 11 ναι. 10 των συμβούλων της Μίζωνος μειοψηφίας της παράταξής μας και ένα του κυρίου Γιαννόπουλου. Πότε έχει επόμενο περιφερειακό? Υποθέτω τον επόμενο μήνα. Τον επόμενο μήνα. Μέχρι τον επόμενο μήνα ο Έλληνας φορολογούμενος πολίτης που διέρχεται από τα διόδια θα πληρώνει κανονικά. Από την περιφέρεια εκτιμάται ότι μπορούν να φύγουν ατομικές προσκλήσεις για τους βουλευτές, κύριε Μιχαήλ? Τυπικά ναι, ουσιαστικά όχι. Γιατί εκτιμώ, όπως είδα την πολύ προσεκτική ομιλία. Εδώ στέλνουμε για εκδηλώσεις οριδών. Από δήμους, ναι. Από περιφέρειας γίνεται χαμός. Μας έχει πάει το πρωτόκολλο, Γιάννη. Δεν είναι θέμα του πρωτοκόλλου. Είναι και λίγοι, είναι πολύ λίγα τα πρωτόκολλα, κύριε Μιχαήλ. Θεωρώ ότι δεν υπάρχει πολιτική βούληση. Εγώ αυτό... Από ποιον? Από τον κύριο Περιφερειάρχη. Α. Και από την πλειοψηφία. Γιατί? Του Περιφερειακού Συμβουλίου. Γιατί? Διότι κατά την άποψή μας η πλειοψηφία του Περιφερειακού Συμβουλίου στηρίχθηκε από μια παράταξη που κυβερνά αυτή τη στιγμή αυτή τη χώρα, ναι, μαζί με το ΠΑΣΟΚ, ναι, και τα συμφέροντα τα οποία εμείς θέλουμε να θίξουμε περιορίζοντας, καταργώντας τα διόδια, στηρίζονται από αυτή την παράταξη. Μάλιστα. Διότι εδώ να ανοίξαμε την κουβέντα σε ευρύτερο πολιτικό ζήτημα. Καλά, την κάναμε, θα συνεχίσουμε. Μεγαλοεργολάβοι, εθνικοί εργολάβοι όπως αποκαλούνται, για να μην φτάσουμε να τους πούμε και εθνικούς ευεργέτες, που κατασκευάζουν τα διόδια, είναι οι άνθρωποι που έχουν και μετοχές και καθορίζουν την στάση των μεγάλων μαζικών μέσων ενημέρωσης, τα μεγάλα κανάλια, που παίζουν στα πολιτικά ζητήματα, ελέγχουν μεγάλες εφημερίδες, είναι αυτό που παλιότερα υπόθηκε το τρίγωνο της διαπλοκής. Κανάλια, σωστά, εφημερίδες, πολιτική. Σωστά. Εμείς... Εγώ θα επιστρέψω όμως στην αρχή και στη βάση, που είναι ότι πρέπει να καθίσετε τους βουλευτές σε μια συνεδρίαση που ουσιαστικά θα τους εκθέσει στα μάτια του λαού. Θα τους εκθέσει. Άμα δεν βάλετε μπροστά το πολιτικό κόστος αυτών που ψήφισαν, δεν θα έχουμε αποτέλεσμα. Έχετε δίκιο. Εγώ εκείνο που μπορώ να πω από την πλευρά μου, θα κινηθώ προς
τον αρχηγό της παράταξής μας, γιατί αυτός νομίζω ότι καταθέτει τις προτάσεις, να καλέσουμε εμείς. Μπράβο στον κύριο Σταϊκούρα που σήμερα ανακοίνωσε ότι 42 εκατομμύρια γλιτώσαμε από τις μαϊμού συντάξεις, όμως πρέπει να τοποθετηθεί και για τα υπόλοιπα θέματα. Και αυτός και οι υπόλοιποι. Τα δίκαια να τα λέμε. Εντάξει, έτσι έγινε μια προσπάθεια. Έτσι είναι. Εξαλήφθηκαν οι συντάξεις. Κάποια στιγμή έπρεπε να σταματήσουν. Ασφαλώς. Δεν ξέρω αν σταμάτησε ο ίδιος. Τα διόδια μαϊμού. Έτσι. Έτσι. Τώρα, όσον αφορά τα διόδια. Όσον αφορά για τα διόδια, να μου επιτρέψετε να πω λίγα λόγια. Δεν έχουμε πολλή ώρα, κύριε Μιχαήλ, ολοκληρώστε. Ολοκληρώστε. Εμείς από την πλευρά μας. Είπατε με τον κύριο Αποστόλου θα κάνετε κάποια κίνηση. Θα προσπαθήσουμε, αν έχουμε την δυνατότητα. Και νομίζω ότι την έχουμε, δεν μας εμποδίζει τίποτα, να στείλουμε εμείς προσκλήσεις σε αυτούς που εκφράζουν τον ελληνικό λαό στο Κοινοβούλιο, στους βουλευτές δηλαδή, να παραστούν, να παραστούν. Εγώ τι λέω εδώ τώρα και δημόσια. Έτσι. Γενικά πρέπει να ξεπεράσετε τα πρωτόκολλα. Ασφαλώς πρέπει να τρέξει λίγο το σύστημα. Ευγένεια δεν μπορεί, δεν χωρά σε πρέπει να τρέξει λίγο το σύστημα. Σε αυτές τις καταστάσεις, κύριε Μιχαήλ, το ξέρετε. Δεν μπορούμε να σηκώνουμε τα χέρια ψηλά, ενώ ο πολίτης βάζει το χέρι στην τσέπη συνεχώς. Τον ακούσατε τον κύριο Μαλιάγκα τι είπε. Μπλοκάρουν λογαριασμοί, έρχονται κι άλλα και θα έρθουν κι άλλα. Στην κατοχή δεν γίνονταν, δεν μου τα εξιστόρησε κανένας, κύριε Μιχαήλ. Είχαμε το φόρο στην οδό Αθηνών, όπου είναι τα σύντερα, ήταν ο φόρος και δυστυχώς μένω λίγο πιο κάτω. Αν βάλουν και εκεί διόδια, θα πληρώνουν διόδια. Τι να σας κάνω, δεν είστε καλό στην ιστορία. Λοιπόν, πάμε. Πιάστε τους από το λαιμό, κύριε Μιχαήλ, δεν υπάρχει άλλη. Εμείς θα κάνουμε ό,τι μπορούμε στο μέτρο των δυνατοτήτων μας και θα υπερβάλλουμε και τις δυνατότητές μας. Γνωρίζετε ότι σε κάθε κινητοποίηση η παράταξη είναι μπροστά στις κινητοποιήσεις. Κύριε Μιχαήλ, μην με προκαλείτε. Το οφείλετε και αντιπολιτευτικά. Το γνωρίζω και έχετε δίκιο. Το οφείλετε. Μα αυτό είναι το χρέο. Γι' αυτό βγήκαμε. Δεν βγήκαμε για να κάνουμε πολιτική καριέρα. Μην περιμένετε λοιπόν. Η τάξη της απάντησης αυτή τώρα που μου δώσετε προηγουμένως τον επόμενο μήνα. Χαιρετίσματα τον επόμενο μήνα. Μέχρι τότε θα αυτό λέω κι εγώ. Χαιρετίσματα. Έκτακτο, έκτακτο. Όπως κάνει έκτακτο Δημοτικό Συμβούλιο η Στυλίδα για να προλάβει τα διόδια που μάλλον θα γίνουν, κύριε Μιχαήλ. Εδώ έφτασε, δεν είναι για σας, εδώ έφτασε έτσι, ο Δημοτικός Σύμβουλος από το Δήμο Σπερχιάδας. Και λέει θα έρθουν και σε εμάς. Και ήρθε πολύ νωρίτερα και διαμαρτυρήθηκε στα διόδια. Και στην Αμφίκλεια ο Δημοτικός Σύμβουλος του χώρου μας θα το θέσει θέμα αυτό το ψήφισμα, διότι και η λοκρίδα. Αλλά στην περιοχή εδώ πληρώνει ο κόσμος. Ακόμα εκεί όχι, εδώ πληρώνουν όμως. Αλλά και αυτοί για να περάσουν από το πληρώνουν. Ναι, ναι, θα πληρώνουν. Λοιπόν, κύριε Μιχαήλ, σας ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό βράδυ. Πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα. Επιστρέφουμε σε λίγο με το θέμα του καταρροϊκού πυρετού που έχει πάρει μορφή επιδημίας και τη σύσκεψη που υπήρξε σήμερα στην περιφέρεια Στερεάς. Είσαι αγρότης? Κάνε πράξη τα σχέδιά σου με τα δάνεια του Ταμείου Αγροτικής Επιχειρηματικότητας ύψους 253 εκατομμυρίων ευρώ από την ΕΤΕΑΝ ΑΕ και την Τράπεζα Πειραιός. Φροντιστήρια Δομή. Κωνσταντίνος Γιάκας και συνεργάτες. Οικονομικό, θετικό, φιλολογικό φροντιστήριο. Όλα τα μαθήματα οργανωμένα σε ένα χώρο, με ένα πρόγραμμα και πολλαπλό κέρδος. Έμπειροι φροντιστές σας παρέχουν αυτό που ζητάτε. Ποιότητα στη διδασκαλία και αποτέλεσμα στην προσπάθεια. Φροντιστήρια Δομή. Κωνσταντίνος Γιάκας και συνεργάτες. Μεταφορά ή μετακόμιση. Μόνος σου. Δεν χρειάζεται να πάθεις για να μάθεις. Κάλεσε Αλφα Μεταφορική. 45 χρόνια εμπειρίας με σύγχρονα φορτηγά αυτοκίνητα κλειστού τύπου, ανυψωτικά γερανοφόρα οχήματα, με υπηρεσίες συσκευασίας, αποθήκευσης και τοποθέτησης στο χώρο σου σε πολύ προσιτές τιμές. Συχνά δρομολόγια Λαμία, Αθήνα, Θεσσαλονίκη και ανταπόκριση σε όλη την Ελλάδα από πόρτα σε πόρτα με έμπειρο προσωπικό. Κάλεσε Αλφα Μεταφορική στο τηλέφωνο 2231-033-934 και στη Λεωνίδου 64 Λαμία. Αναλαμβάνουμε τη μετακόμισή σας από το Α ως το Ωμέγα. Πολυτέλεια. Ξεχωριστό design. Υψηλές προδιαγραφές. Ποιοτικές λύσεις. Αδελφή Καβαδία ΑΕ. Σε ένα χώρο 5.000 τετραγωνικών μέτρων μπορείτε να βρείτε είδη υγιεινής, υδραυλικά, θέρμανση, πλακάκια, έπιπλα μπάνιου και κουζίνας, ντουλάπες δωματίων, τζάκια. Μεγάλες προσφορές, ευκολίες πληρωμής. Αδελφή Καβαδία ΑΕ. Μπορούμε και κάνουμε τη διαφορά. Στις δύσκολες στιγμές, ο φίλος σου. Στις όμορφες στιγμές, ο φίλος σου. Σε κάθε στιγμή,
Ο φίλος σου. Φρέσκο γάλα Λαμή. Ο φίλος σου. Το γάλα Λαμίας σε νέα συσκευασία. Φρέσκο γάλα Λαμή. Ίδια γεύση και ποιότητα. Τώρα με νέο πρόσωπο και όνομα. Φρέσκο γάλα Λαμή. Ζητήστε το με το νέο το όνομα. Από τη βιομηχανία Γάλακτος Λαμίας. Για εσάς που η ποιότητα των χαλιών σας μετράει, τα πιτοκαθαριστήρια στεγνοκαθαριστήρια Star. Πολυετής πείρα στο σωστό καθάρισμα. Σύγχρονος εξοπλισμός. Πλήρης εξειδίκευση στον καθαρισμό των ευαίσθητων χειροποίητων χαλιών. Ασφαλής φύλαξη σε ειδικά διαμορφωμένο χώρο με τις κατάλληλες προδιαγραφές. Τα πιτοκαθαριστήρια στεγνοκαθαριστήρια Star. Κάθε στιγμή θες να προστατεύεις τον εαυτό σου. Μην ξεχνάς την προστασία από το AIDS. Χρησιμοποίησε προφυλακτικό σε κάθε ερωτική επαφή σου. Από την αρχή μέχρι το τέλος. Και ελπνώ. Επιστροφή στο Δελτίο Ειδήσεων. Πάμε τώρα στην σύσκεψη που πραγματοποιήθηκε σήμερα στο γραφείο του Περιφερειάρχη Στεράς με την συμμετοχή κτηνοτρόφων, υπηρεσιακών παραγόντων για το θέμα του καταρροϊκού πυρετού που κυριολεκτικά ξεκληρίζει κοπάδια, Γιώργο. Χρειάζονται οι κτηνοτρόφοι χρήσιμες πληροφορίες. Θα καλησπερίσουμε τον Γενικό Διευθυντή Αγροτικής Οικονομίας και Κτηνιατρικής, τον κύριο Σταύρο Τσελά. Καλησπέρα, κύριε Διευθυντά. Καλησπέρα και σας. Σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας. Πάμε να δούμε τι πρέπει να γίνει, γιατί το πρόβλημα είναι γνωστό. Τώρα μην επιστρέφουμε. Τι πρέπει να κάνουμε. Οι διαπιστώσεις έγιναν. Καταρχάς να ξεκινήσουμε, γιατί ο κόσμος ακούει καταρροϊκό πυρετό και υπάρχει κίνδυνος έτσι να πανικοβληθεί και να αρχίζει να υπάρχει φόβος για την κατανάλωση κρέατος γυάλας. Δεν υπάρχει κανένας φόβος για τη δημόσια υγεία. Ο καταρροϊκός πυρετός είναι καθαρές ζωονόσος, δεν επηρεάζει τους ανθρώπους. Μπορούμε δηλαδή να φάμε κρέας και γάλα από ζώα τα οποία έχουν συνήθει, δεν υπάρχει κανένας φόβος. Για να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Το πρόβλημα το έχουν καθαρά οι κτηνοτρόφοι. Που χάνουν τα κομμάτια, το ζωικό κεφάλαιο. Εκείνο που σήμερα, μετά από πρωτοβουλία του Περιφερειάρχη, καλέσαμε τους κτηνοτρόφους, το πρώτο το οποίο ζητάμε είναι να μας δηλώσουν ποιοι τα κομμάτια τους έχουν υποψία ότι έχουν καταρροϊκό πυρετό. Διότι υπάρχει το παράδοξο τώρα να μιλάμε όλοι για καταρροϊκό πυρετό, για επιδημία, τη στιγμή που στις 4.500 μονάδες, κτηνοτροφικές μονάδες που υπάρχουν στην ιφθυότητα μόνο 20 έχουμε βρει ότι είναι θετικές. Όμως, για να προκαλείτε μια τέτοια σύσκεψη σήμερα, κύριε Τσελά, γνωρίζετε πολύ καλά από τις δικές σας πληροφορίες ότι το πράγμα έχει ανοίξει. Γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά. Ξέρουμε ότι είναι πολύ περισσότερες οι μονάδες οι οποίες έχουν προληφθεί και γι' αυτό θέλουμε να ευαισθητοποιήσουμε τους κτηνοτρόφους. Να μην υπάρχει κανένας φόβος, να έρχονται να δηλώνουν στις κτηνιατρικές υπηρεσίες ποιες μονάδες τους θεωρούν ότι είναι υπόπτες ώστε να πηγαίνουν οι κτηνίατροι, να παίρνουν το δείγμα, να γίνεται επιβεβαίωση ή όχι της ασθένειας, ώστε να έχουμε μια καθαρή εικόνα του πώς έχει εξαπλωθεί αυτός ο καταρροϊκός πυρετός. Εμείς από την πρώτη ημέρα που υπήρξε το πρώτο ύποπτο κρούσμα στην Βρετανία, όπως θυμόσαστε, είχαμε βγάλει δελτίο τύπου. Δεν το κρύψαμε. Δεν το κρύψαμε να περιμένουμε να πούμε. Βγάλαμε αμέσως το δελτίο τύπου και δώσαμε οδηγίες στους κτηνοτρόφους να υπάρξει πρόληψη. Γιατί το μόνο που μπορεί να κάνουμε στην περίπτωση είναι πρόληψη. Δεν υπάρχει θεραπεία δυστυχώς για αυτή την ασθένεια. Εκείνο που πρέπει να κάνουν όλοι οι κτηνοτρόφοι και τους έχουμε επαναλάβει είναι να ψεκάζουν με εντομοκτόνα τις στάνες τους και τον γύρω χώρο, ώστε να εξοντώσουμε την σκνή. Είπα αυτή το. Έτσι, αυτό θα σας ρωτήσω. Αυτό μεταφέρει. Πώς μεταδίδεται. Μεταδίδει την ασθένεια. Η ασθένεια δεν μεταδίδεται από ζώο σε ζώο. Ο μόνος φορέας διαβαστής είναι η σκνήπα που το παίρνει από το άρρωστο ζώο και πηγαίνει σε ένα υγιές και το μεταδίδει τον ιό. Επομένως, αν δεν υπάρξει αυτή η μεταβίβαση της ασθένειας, δεν υπάρχει το έντομο, δεν μπορεί να μεταδοθεί και η ασθένεια. Γι' αυτό η μόνη θεραπεία, θα λέγα και όχι θεραπεία, δεν μπορούμε να την πούμε, αλλά πρόληψη είναι να εξοντώσουμε τα έντομα τα οποία μεταδίδουν τον καταρροϊκό πυρετό. Η περιφέρεια και πάλι μόλις έμαθε τα πρώτα κρούσματα, μόλις πλέον είχαμε τα πρώτα θετικά κρούσματα, επιστράτευσε τον εργολάβο ο οποίο έχουμε για τα κουνούπια και πήγαμε και κάναμε σε περίμετρο 20 χιλιόμετρων στις πρώτες εστίες, ψεκάσαμε όλες τις στάνες που υπήρχαν περιμετρικά να μπορέσουμε να περιορίσουμε το θέμα. Προφανώς όμως. Γίνεται και μετακίνηση κοπαδιών όμως, κύριε Τσελά. Συνέβησαν τέτοια περιστατικά. Αυτό
μετακινήσεις, εφόσον δεν υπήρχε, ξέρω εγώ, βεβαιωμένο κρούσμα, φυσικά γινόντουσαν. Αλλά το θέμα είναι ότι από ό,τι πιστεύουμε ότι είχε εξαπλωθεί ήδη σε πολλές άλλες περιοχές όταν εντοπίστηκε στην Βρετανία. Δεν μπορεί να ξεκίνησε από η Βρετανία. Δεν είχαν καταγγελθεί στην υπηρεσία τα περιστατικά. Δεν είχαν δολωθεί. Να ξεκίνησε από την Βρετανία ο καταρρικός πυρετός. Το θυμάστε που το είχαμε πει. Από την Βρετανία πήγε στην Εύβοια και. Μα από την Πελοπόννησο φρέθηκε στην Βρετανία. Πρέπει στο ενδιάμεσο από Φωκίδα, από Ελδοβρανία, πρέπει να υπήρχαν και άλλες μονάδες, οι οποίες δεν είχαν προφανώς δηλωθεί από τους κτηνοτρόφους και ίσως ο πρόεδρος ευαίσθητος κτηνοτρόφους να ήταν στην Βρετανία, ο οποίος δήλωσε και την. Και τη... Κύριε Τσελά, υπάρχει θέμα άγνοια στους κτηνοτρόφους, ακόμα και να εντοπίσουν την ασθένεια. Όχι, δεν νομίζω. Από ό,τι είδαμε σήμερα, όλοι οι κτηνοτρόφοι γνωρίζουν πώς να. Και άλλωστε το δηλώσαν οι ίδιοι ότι υπάρχουν κοπάδια που γνωρίζουν ότι είναι, αλλά δεν τα έχουν δηλωθεί. Μάλιστα. Και αυτό που τους ζητήσε. Οι ενδείξεις στα ζώα για τους μικροκτηνοτρόφους, γιατί επιστρέφοντας ο κόσμος στην Ήπεθρο, έχει και ο καθένας από αυτούς και από 10-15 κατσικούλες και προβατάκια. Και μπορεί να γίνεται και μέσω αυτής της διαδικασίας. Δεν μιλάμε μόνο για τις μεγάλες μονάδες και τα 200 και 300 και τα 400 και τα 1000 πρόβατα και κατσίκια που έχει κάποιος. Γίνεται και από τις μικρές μονάδες που ο άνθρωπος που δεν ξέρει να εντοπίσει το καταρροϊκό. Για πείτε 2-3 χαρακτηριστικά σημάδια του καταρροϊκού. Αυτό που είχαμε βγάλει και στην ανακοίνωση είναι ότι εντάξει, υπάρχει ψηλός πυρετός. Αυτό εντάξει, μπορεί να μην το διακρίνει κανείς. Αρχίζει μια κατάπτωση του ζώου. Υπάρχει πρίξιμο στο πρόσωπό του, υπάρχει σιελώρια, δακρυώρια, υπάρχει γλυκός βλένες στο πρόσωπό του. Από εκεί και πέρα εντάξει, αρχίζει και αδυνατίζει το ζώο μέχρι να φτάσει στο να καταλήξει. Λοιπόν, ίσως με τα πρώτα συμπτώματα, άμα δει κάποιος αυτά, καλέσει τον ιδιώτη κτηνίατρο ή τον κτηνίατρο του δημοσίου να του πει πώς να αντιμετωπίσει την κατάσταση. Υπάρχει και μια άλλη διαδικασία στην οποία καλό θα ήταν να τοποθετηθεί και σε αυτό. Πολλά κοπάδια ακόμα βρίσκονται στα ορεινά. Και γίνεται μια κουβέντα μεταξύ των κτηνοτρόφων. Ας τα πάνω, μην τα κατεβάζετε ακόμη κάτω, διότι κάτω έχει κνύπα, πάνω είναι καλύτερα τα πράγματα. Τι ισχύει από όλα αυτά? Κοιτάξτε, από ό,τι έδειξε, το πάνω ήταν το πρώτο η οποία είχαν. Γι' αυτό το λέω. Είχαν, δεν υπάρχει. Εμείς με την πρώτη εφαρμογή που κάναμε ψεκασμούς, είχαμε πει στον εργολάβο και έβαλε και παγίδες. Για να δούμε αν πιάνονται τα συγκεκριμένα. Οι άρρωστες κνύπες. Σημαίνει τα συγκεκριμένα έντομα. Και πραγματικά πιάστηκαν τα έντομα αυτά στην Βρετανία, σε υψόμετρο 1500 μέτρα. Άρα η δικαιολογία δεν υπάρχει. Λοιπόν, και βέβαια. Επειδή δεν έχουμε ακριβώς εικόνα το πώς μεταδόθηκε η ασθένεια, γιατί θα δει κανείς ότι ξεκίνησε από Βρετανία, μετά πήγε στα ορεινά της Βόρειας Εύβοιας και είδε κανείς ότι ξεκίνησε από ψηλά προς τα χαμηλά. Έτσι. Ίσως οι θερμοκρασίες που ευρούνται να μην είναι πολύ υψηλές που επικρατούσαν στην Εύβοια και γι' αυτό να υπάρχει. Αλλά πάλι αυτό είναι με κάθε επιφύλαξη, γιατί σας είπαμε δεν έχουμε ακριβώς πώς είναι η διασπορά της ασθένειας. Τέλος πάντων, σήμερα, τώρα, τι άλλο κάνουμε? Αλλά για αποζημίωση δεν τίθεται θέμα, φαντάζομαι, όχι, κύριε Τσελά. Έτσι δεν όχι, προβλέπεται όχι, από τον κανονισμό. Όχι, εντάξει, δεν πρόκειται. Ούτως ή άλλως, σας είπα ότι πείτε ότι καλά από το εργά δεν τίθεται θέμα, δεν υπάρχει η ασθένεια αυτή. Το ρωτάω αυτό γιατί ακούστηκε στη σύσκεψη ότι θα υπάρξουν και κάποιες πολιτικές πιέσεις προς το Υπουργείο σε συνεννόηση με τους κτηνοτρόφους να πάρουν κάποια χρήματα. Το θεωρώ εξαιρετικά δύσκολο, κύριε Τσελά. Αυτό δεν βγαίνει από το συμπέρασμα? Κοιτάξτε, ναι, εκείνο που ήδη έχει ετοιμάσει ο κύριος Περιφερειάρχης μια επιστολή να στείλει κάτω, εκείνο που θα ζητήσουμε είναι αν μπορεί να δοθεί από το Υπουργείο μια έτσι, ενίσχυση για την αγορά των φαρμάκων που πρέπει να αγοράζουν κάθε εβδομάδα γιατί είναι τα εντομοκτώνα και τα εντομοποθητικά. Αποζημίωση δηλαδή του νεκρού ζωικού κεφαλαίου? Δεν υπάρχει. Μόνο επειδή είναι κοστοβόρα η διαδικασία. Να το ξέρουν, όχι, καλά κάνουμε το λέμε, να το ξέρουν οι κτηνοτρόφοι, να μην ποντάρουν σε αυτό και να σταματήσουν να κρατάνε τα μυστικά έτσι κρυμμένα. Γιατί πείτε ότι υπήρχε πρόθεση μέσω ΨΕΑ να δοθεί επίδοση. Για να δοθεί όμως μέσω ΨΕΑ πρέπει να αποδείξει ότι έχει σοβαρό πρόβλημα. Δεν θα μπορεί να πας στην Ευρωπαϊκή Ένωση και να πεις από τις 4.500 μονάδες εγώ έχω 20 ξέρω εγώ, μονάδες με θετικές και δώσεις μου. Δεν υπάρχει αυτό. Δεν υπάρχει θα αυτό. Πρέπει το 30% τουλάχιστον να αποδείξουμε ότι έχει προσβληθεί. Άρα το έχουμε ξεχάσει και αυτό. Το άλλο που ζήτησαν η παραγωγή και έχει και αυτό θα σταλεί στην επιστολή του κυρίου Περιφερειάρχη είναι να, μέσω στον ΕΛΓΑ να πληρώσουν χαμηλότερη εισφορά.
εκεί που δεν μπορεί δηλαδή να τους δώσει, ξέρω, κάποια αποζημίωση, αν μπορεί να τους μειώσει την εισφορά η οποία δίνουν στον ΕΛΓΑ. Συμψηφιστικά, όπως το λέω. Όπως έλεγε ο κύριος Μαλιάκας, ναι, με την εφορία και τις οφειλές. Εκείνο βέβαια εμείς που έχουμε τώρα, λέμε να προετοιμαστούμε, τουλάχιστον είναι να, την επόμενη χρονιά να είμαστε προετοιμασμένοι και να μας πιάσουν πάλι ο πυρετός στον ύπνο. Από πού να πρωτοφυλακτείτε εσείς? Λοιπόν, γιατί και εκεί είναι το θέμα ότι θα πρέπει, είπαμε με τον εργολάβο Ενδακουνού, και να βάλουμε παγίδες από την αρχή της άνοιξης σε όλη την περιφέρεια, ώστε να δούμε την εμφάνιση της κνήπας. Και όπου δούμε ότι, ξέρω, αρχίζουμε να έχουμε έξτραση αυτού του εντόμου, να μπορέσουμε να πάρουμε άμεσα μέτρα πριν αρχίζει να εξαπλώνεται πάλι η ασθένεια. Μάλιστα, λοιπόν, κύριε Τσαλά, σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας. Καλό βράδυ. Σας ευχαριστούμε για την ενημέρωση, κύριε Τσαλά, γιατί κάθε φορά που ζητούμε ενημέρωση είστε πάντοτε πρόθυμος, γιατί μάλλον αυτό τελικά χρειαζόμαστε για να προλαμβάνουμε τα πάντα. Σωστή και έγκυρη ενημέρωση. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Τσαλά. Θα δούμε εμείς το βίντεο τώρα, Γιώργο, που προηγήθηκε βέβαια σύσκεψη, το πρωί, ναι, στη σύσκεψη και το τι είπαν και οι κτηνοτρόφοι που είναι σε απόγνωση. Μορφή επιδημίας έχει πάρει και στην περιφέρεια της Στερεάς το πρόβλημα του καταρροϊκού πυρετού στα κοπάδια των κτηνοτρόφων, που μπορεί να μην προσβάλλει τον άνθρωπο, αλλά απειλεί το ζωικό κεφάλαιο. Το πρωί στο γραφείο του Περιφερειάρχη Στερεάς Κώστα Μπακογιάννη πραγματοποιήθηκε ευρεία σύσκεψη, όπου αποφασίστηκε η άμεση καταγραφή των νεκρών ζώων, οι ψεκασμοί στις μονάδες, καθώς συνόσως μεταδίδεται από σκνήπες και να μην μετακινούνται τα κοπάδια. Οι κτηνοτρόφοι που θα έχουν επαφές στην Αθήνα ζήτησαν και τη στήριξη του Κώστα Μπακογιάννη για αποζημίωση των παραγωγών, αν και κάτι τέτοιο θεωρείται εξαιρετικά δύσκολο. Τα αποζημιώσεις δεν μπορούν να γίνουν, επιμένω σε αυτό, επειδή δεν προβλέπεται από τον κανονισμό του ΕΛΓΑ. Και κάτι που δεν προβλέπεται δεν αποζημιώνεται. Ως προς τις δηλώσεις των κτηνοτρόφων, λόγω μόρφωσης, λόγω επίπεδου, λόγω ό,τι και να πω, υπάρχουν χίλιοι λόγοι, δεν δηλώνουν τα ζώα για να μην μπουν στη διαδικασία που προβλέπει ο νόμος, ότι πρέπει να γίνει καύση που τους κοστίζει πολύ περισσότερο από ότι οι αποζημίωσεις που θα πέραν. Και αυτός ο λόγος είναι ένας από τους μεγαλύτερους που δεν γίνονται οι δηλώσεις, και λέμε ότι σήμερα έχουμε 10% κρούσματα στο νομό. Δεν είναι 10%, είναι σε 90% κατ' εμέ. Δηλαδή στα 100 κοπάδια τα 90 έχουν πρόβλημα με το καταρροϊκό πυρετό. Όπως και σε όλη την Ελλάδα πλέον, η πεζοδοτία κάλυψε όλη τη χώρα. Από την περιφέρεια, ναι, ικανοποιημένοι φεύγουμε, γιατί οι προτάσεις που έκανε ο κύριος Περιφερειάρχης κατευθύνονται προς, ήταν θετικές. Ήταν ότι μπορεί σαν περιφέρεια να προβεί σε ψεκασμούς, γιατί υπάρχουν και συνάδελφοί μας οι οποίοι δεν έχουν καν τη δύναμη να αγοράσουν ένα εντομοκτόνο. Άρα είναι θετικό. Δεύτερον, ότι ζητά τη συνεργασία μας όταν εμείς θα, σε οτιδήποτε αίτημα κάνουμε προς το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, να ενημερώνεται η περιφέρεια για να λειτουργούμε με τα ίδια μέτρα και τα ίδια σταθμά με την περιφέρεια. Και τρίτον, ότι θα είναι ελαστική, θα πιέζουν και την κτηνιατρική υπηρεσία να είναι ελαστική ως προς τα μέτρα που πρέπει να παίρνονται για τον κάθε κτηνοτρόφο που θα βρίσκεται θετικό στο καταρροϊκό. Ακόμη θα συνεχίζουν να υπάρχουν προβλήματα με τον ΟΠΚΕΠΕ, γιατί εκεί πλέον ο ΟΠΚΕΠΕ είναι ο οργανισμός πιστοποίησης και ελέγχου και πληρωμών, ο οποίος δεν μπορεί να δεχτεί ότι λείπουν ζώα, δε που δεν είναι. Εάν αυτά δεν αποδεικνύονται μέσω κάποιας υπηρεσίας. Άρα για όσα ζώα έχουν ψοφήσει μέχρι σήμερα και δεν έχουν δηλωθεί, αυτά δύσκολα θα μπορέσει να τα αποδεχτεί ο ΟΠΚΕΠΕ σε πιθανό έλεγχο. Ακόμη είναι τόσο δύσκολο επειδή φοβάται ότι πιθανόν να υπάρξει μετά τον έλεγχο των ελληνικών, να υπάρξει ευρωπαϊκός έλεγχος, οπότε λογικό είναι ο κάθε ελεκτής να φοβάται για τη θεσούλα. Ο καταρροϊκός πυρετός, όπως φαίνεται στο νομό μας αυτή τη στιγμή, είναι σε έξαρση. Γι' αυτό καλούμε τους κτηνοτρόφους να δηλώσουν όλοι τις απώλειες των κοπαδιών τους. Εμείς σαν σύλλογος και σαν ΠΕΚ θα κατέβουμε στην Αθήνα μέχρι τέλος του μηνός, που έχουμε κλείσει ραντεβού με το Υπουργείο, να ζητήσουμε αποζημιώσεις ή να ληφθούν κάποια μέτρα για το καταρροϊκό πυρετό. Ζητήσαμε επίσης να γίνει και ψεκασμός στους στάβλους. Αυτό όμως το υποσχέθηκαν ότι θα γίνει. Εκείνο που είναι το θέμα, ότι ο κόσμος πάθανε μεγάλες καταστροφές, πολλές καταστροφές. Ζητήσαμε από το ΠΚΕΠΕ να είναι πιο ευέλικτος στις καταμετρήσεις που θα γίνουν, διότι ξέρουμε σε κοπάδια που από 10 μέχρι και 20 και 30% έχουν απώλειες.
Η περιφέρεια μπορεί να μας βοηθήσει και αυτή με τη σειρά της στο Υπουργείο, να καταθέσει έγγραφο στο Υπουργείο αυτά που συζητήσαμε εδώ πέρα, να γίνει αποζημίωση στα κοπάδια αυτά που έγινε η ζημιά. Αλλά αυτά, από τη στιγμή που δεν τα έχετε δηλώσει. Αυτό είναι που δεν τα έχουν δηλώσει όλοι, το κρύβανε για τις συνέπειες το οποίο θα είχαν. Γιατί όταν θα είχαν συνέπειες, οι συνέπειες θα ήταν ότι θα είχαν απομονωθεί τα κοπάδια αυτά. Όλοι το κρύβανε και αυτή τη στιγμή έφτασε σε έξαρση μεγάλη, έχουν χάσει πολλά ζώα και δυστυχώς δεν θα μπορέσουν να αποζημιωθούν για τα ζώα αυτά. Σε αυτή τη φάση συζητήσαμε για τα μέτρα πρόληψης που πρέπει να λάβουμε προκειμένου να εμποδίσουμε την περαιτέρω εξάπλωση του συγκεκριμένου προβλήματος. Αυτό θα γίνει πρώτα απ' όλα με την ενημέρωση των κτηνοτρόφων προκειμένου να δηλώσουν τις μονάδες τις οποίες έχουν προσβληθεί με το συγκεκριμένο ιό. Έτσι θα μπορέσουμε να κάνουμε μια χαρτογράφηση το που υπάρχει πρόβλημα σε όλες τις περιοχές της περιφέρειας. Θα προχωρήσουμε περαιτέρω σε ψεκασμούς και σε χρήση εντομοπαθητικών τόσο με τη σύμβαση με ιδιώτες όσο και με την εκπαίδευση των ίδιων των κτηνοτρόφων προκειμένου να εμποδίσουν την εξάπλωση του ιού από τον κύριο φορέα που είναι έντομα, όπως κουνούπια και σκνήπες. Περαιτέρω δε θα φροντίσουμε να είμαστε κοντά στους παραγωγούς προκειμένου οι κτηνιατρικές υπηρεσίες και όλοι οι οργανισμοί να είναι αρρωγοί στη δύσκολη περίοδο που περνάνε αυτή τη στιγμή λόγω των οικονομικών απώλειων που θα έχουν. Θα προχωρήσουμε δε σε συζητήσεις με το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης προκειμένου να χαράξουμε ένα σχέδιο για τους επόμενους 12 μήνες για την ορθή καταπολέμηση του προβλήματος. Αφήνουμε το αγροτικό ρεπορτάζ, Γιώργο, να πάμε λίγο σε πολιτικό και αθλητικό, εγώ συνάμα θα το χαρακτήριζα, σωστά. Που έχει να κάνει με μια μικρή περιπέτεια, δεν θα τη χαρακτήριζα αυθαιρεσία, αλλά κάποιες κινήσεις οι οποίες σίγουρα ενόχλησαν τη Δήμαρχο Λεβαδέων, την κυρία Γιώτα Πούλου, την οποία φιλοξενούμε τηλεφωνικά. Πάντως η Δήμαρχος Λεβαδέων δεν το άφησε έτσι. Καλησπέρα κυρία Πούλου, καλησπέρα. Καλησπέρα σε εσάς και στους τηλεθεατές. Καλή δύναμη, καλή θητεία. Αρχικά δεν τα έχουμε πει μετά την ανάληψη, αλλά φαίνεται πως ξεκινήσατε λίγο δραστήριο. Πάρα πολύ, σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Να τα λέμε βεβαίως και πιο συχνά. Προέκυψε ένα θέμα με το δημοτικό στάδιο της πόλης. Τι ακριβώς είχαμε, κυρία Πούλου? Προφανώς έχετε ενημερωθεί για το δελτίο. Πείτε μας λίγο το ιστορικό όμως, έτσι σύντομα, σας παρακαλώ. Μάλλον πείτε τι έπρεπε να κάνει κάποιος και δεν το έκανε. Μάλλον έπρεπε να γίνει αυτό που έγινε και στις 23 Αυγούστου. Δηλαδή αυτός ο αγώνας δεν έπρεπε να γίνει στο Δημοτικό Στάδιο Λιβαδιάς. Έτσι όπως ο πρώτος αγώνας με τον Παναθηναϊκό έγινε στο ΆΚΑ, αφού δεν υπάρχει σύμβαση, θα έπρεπε λοιπόν να μην γίνει στο Δημοτικό Στάδιο της Λιβαδιάς. Είναι μεγάλη ιστορία, δυστυχώς διαρκεί πάνω από 5 χρόνια. Κατ' επανάληψη στο Δημοτικό Συμβούλιο αλλά και η τοπική κοινωνία γνωρίζει το πρόβλημα, το έχουμε συζητήσει, έχει εξαντληθεί. Γι' αυτό άλλωστε και δεν απαντώ στις προκλήσεις και τις προσκλήσεις της ΠΑΕ. Τι σας έκανε ο κύριος Μπακογιάννης αρχικά, πείτε μας. Ο κύριος Μπακογιάννης ως νέος περιφερειάρχης υπέγραψε ένα έγγραφο της υπηρεσίας του, δηλαδή της Διεύθυνσης Υγείας, στο οποίο δυστυχώς απεκρύπτει ένα έγγραφο του αποδήλου. Δηλαδή, εξηγούμε, το Δημοτικό Στάδιο το διαχειρίζεται θεσμικά, νομικά, το διαχειρίζεται το αποδήλου, που είναι νομικό πρόσωπο του Δήμου Λεβαδέων, ναι. Και το οποίο δεν μπορεί κανείς να το ξεπεράσει, ούτε καν εμείς, ούτε καν εγώ. Δηλαδή, έχει την πλήρη ευθύνη απέναντι στον νόμο. Κατά συνέπεια, χωρίς το έγγραφο του αποδήλου, γιατί ο αποδήλου είχε πει ότι δεν μπορεί ο Λεβαδιακός να χρησιμοποιήσει το στάδιο, αυτό δεν το έχει πει σήμερα, το έχει πει την τελευταία χρονιά από τον Απρίλιο, αυτό το έγγραφο το παρέκαμψαν οι υπηρεσίες της Διεύθυνσης Υγείας και πραγματικά δεν γνωρίζω αν ο Περιφερειάρχης παρασύρθηκε. Αυτό θα σας ρωτούσα τώρα, κυρία Πούλου. Ήξερε ο κύριος Μπακογιάννης και το έκανε ή δεν ήξερε? Μάθατε? Στην απόφαση του Περιφερειάρχη, η οποία έχει αναρτηθεί στο Διάβγεια,
επικαλείται την μία άποψη την οποία δήλωσε, την οποία είχε εκφράσει ο πρώην δήμαρχος Λεβαδέων, ο κ. Παπαγγελής, και ο οποίος όμως ήταν αναρμόδιος. Και τότε και σήμερα, όπως και εγώ είμαι αναρμόδια, γιατί σας είπα ότι θεσμικός διαχειριστής του σταδίου είναι ο Αποδήλ, ο πολιτιστικός καθηγητικός οργανισμός μας. Κατά συνέπεια, δεν μπορεί η απόφαση της περιφερειακής διοίκησης να στηρίζεται σε μια δήλωση αναρμόδιου υπεύθυνου ανθρώπου ή φορέα. Όλα αυτά, λοιπόν, νομίζω ότι το γνώριζαν, διότι για τους ίδιους λόγους δεν είχε δοθεί το στάδιο. Και την πρώτη φορά. Δεν άλλαξε κάτι δηλαδή ανάμεσα στους δύο αγώνες, κυρία Πούλου, έτσι δεν είναι? Όχι, όχι, όχι. Δεν άλλαξε. Κανείς δεν κλήθηκε να προσκομίσει άλλα έγγραφα ή να υπάρχει άλλη γνώμη γύρω από αυτό το θέμα. Είμαστε στα ίδια έγγραφα στις υπηρεσίες, απλά σε διαφορετική απόφαση. Η διαδικασία, που πρέπει να γίνει δηλαδή είναι να έρθει να σας βρει η ομάδα και να συζητήσετε. Αυτό έπρεπε να έχει γίνει πάρα πολύ καιρό. Οι ενέργειες από την πλευρά του Αποδήλ, οι προσκλήσεις, ελάτε να υπογράψουμε σύμβαση κλπ. Διαρκούν πάρα πολύ, πολύ καιρό. Άρα δεν έχουμε να συζητήσουμε καινούργια πράγματα. Ό,τι προβλέπεται από τον νόμο μπορούμε να τηρήσουμε σε μια σύμβαση μεταξύ μας και να είναι καθαρό το τοπίο. Ούτε ο Λεβαδιακός να θεωρεί ότι αδικείται. Βεβαίως θέλουμε την ομάδα να παίξει στην πόλη, γιατί γίνεται αρκετή σπέκουλα γύρω από αυτό. Δεν θέλουμε την ομάδα, θέλουμε να τη διώξουμε. Αντιθέτως, θέλουμε η ομάδα να παίξει στο γήπεδο της, στη Λεβαδιά, στο γήπεδο της πόλης, γιατί δεν είναι ιδιοκτησία της ΠΑΕ το γήπεδο, ανήκει σε όλους τους δημότες. Αλλά θέλουμε επίσης να είναι καθαρή η σύμβαση και να είναι και υποφελία των δημοτών. Γνωρίζετε ότι είναι μια ανώνυμη εταιρεία. Εμείς δεν έχουμε πολλά στάδια, έχουμε αυτό το μοναδικό και πρέπει να φιλοξενηθούν σε αυτό το στάδιο και άλλοι φορείς και άλλοι σύλλογοι, αλλά και βεβαίως και ο Λεβαδιακός. Άρα δεν υπάρχει δικαιολογία, όλα τα επιχειρήματα έχουν εξαντληθεί. Σας λέω, 5 χρόνια γίνεται αυτή η συζήτηση. Μπορείτε να προκαλέσετε εσείς τώρα με δικιά σας πρωτοβουλία.